για πάμε! Για πάμε! Καλώς ήρθατε, 100% καταπληκτικό ψυχοροπίπερο καψούριδες! Ζουμουσάδες, ζουμουσίτσες και ζουμουσάκια, αθλητήριοι και αθλητήριες, καμ του δόθε! Πάμε και σήμερα για δύο ώρες ραδιοψυχοθεραπεία και αντιψυχοπλακωτισμό, λέμε! Πάμε να τα κάνουμε όλα, γιάχμα, να κάνουμε κλειστήρι πλαστέρα χώρια για να περάσουμε την παρακάτω από τη μελαγχολία και να κάνουμε και σήμερα μία γνή, μία αυθεντικά, μία ατόφια ζουμουσάδα! Ελάτε, πουλάκι μου, ελάτε στην παρέα μας. Ελάτε να ζουμπουσάρουμε για σήμερα. Ελάτε. Έχω Χριστοκιώση που την έχει τόσει τη διάθεση για προσφορά. Του έφερα και την κρυσταλιέρα από σήμερα. Δεν την είχα μεταφέρει κατά τη διάρκεια της μετάβασης από τον Αρένα στο Λίμπερο. Την έψαχνα καιρό. Περίμενα την κατάλληλη αγωνιστική. Περίμενα την κατάλληλη μέρα. Περίμενα. Και θα επαναφέρω και κάτι άλλο που δεν το λέω ακόμα, θέλω μαθηματικά να κρυθεί. Το πρωτάθλημα και μετά. Οι πολύ παλιοί θα πέσουν από τα σύννεφα, θα θυμηθούν προ 15 ετίας ηχητικά. Αλλά ας μη λέμε από τώρα, ελάτε στην παρέα μας, κοπιάστε, Κωστής Θεσσαρός στο μικρόφωνο, η έφετο μου τσουνάρα μου. Πάμε να κάνουμε και σήμερα μια όμορφη εκπομπή, πάμε και σήμερα να γουστάρουμε. Πειράζει που χθες είπα ότι θέλω να ασχοληθώ μόνο μία μέρα με το ματς της Κυριακής και το μυαλό μας θα είναι από αύριο, θα είναι στον Απόλλωνα. Μπορώ να αγοράσω μέσα εισαγωγικά μία μέρα ακόμα. Ναι, το μυαλό μας στον Απόλλωνα, αλλά επιτρέπεται. Μπορώ ρε παιδί μου να σταθώ μία μέρα ακόμα θα ήθελα. Ε, γίνεται. Μας επιτρέπεται ρε και όσοι δεν μας επιτρέπεται. Μια μερούλα ακόμα, μια τρίτη είναι ρε παιδί μου, αργή. Μέχρι την παίζουμε και Δευτέρα κιόλας με τον Απόλλωνα. Οπότε δεν κερδίζω μία μέρα ακόμα να πω τον απόϊχο. Πώς γουστάρω, αφού το ξέρετε οι παλιοί ακροατές, ότι κατανοούμε σαν εκπομπή τι έχει γίνει όταν καθίσει η σκόνη, όταν το κουρνιαχτό του αετού συγγύσει, όταν ηρεμήσει, όταν καθίσει πάνω στο θύμα του, όταν καταλαγιάσει όλο αυτό, όταν σιωπεί στο ποδοβολητό των αλόγων, όταν καθαρίσει το τοπίο και δούμε τι κάναμε. Έτσι το κάνουνε! Έτσι το κάνουνε ρε! Έτσι το κάνουνε! Θέλω να πάμε σε μία δοκιμή με τα κρύσταλά μας. Πάμε λίγο. Έτσι! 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 Άνοιξέ το! Άνοιξέ το! Πειράζει που θέλω και δεύτερη μέρα να ασχοληθώ με αυτό το παιχνίδι! Μπορώ, μου επιτρέπετε, έχω το ok, εντάξει ζουμουσάκια μου, αφήστε με λίγο στον απόϊχο. Δεύτερη μέρα θέλω, μπορώ ρε παιδί μου, μπορώ, αφήστε με, δεν είναι μια οποιαδήποτε νίκη. Ούτε σημαίνει ότι επειδή θα ασχοληθούμε μια μέρα ακόμα δεν θα έχουμε το μυαλό μας στο δευτεριάτικο με τον Απόλλωνα. Απλά, έτσι το κάνουνε. Κανείς δεν βγαίνει από το σπίτι. Καλωσορίζουμε στην παρέα μας τον Χρήστο Σπάσιτς. Καλώς ήρθες παλικάρι μου. Εύχομαι πολλά σπασίματα από εδώ και πέρα. Πώς άκουσες να πούμε, επειδή δεν είναι ωραίο να προκαλούμε σε εποχές δύσκολες, δεν σπάμε πιάτα. Είμαστε κατά του σπασίματος των πιάτων στα μαγαζιά. Το θεωρώ συνυφασμένο με μια εποχή σπατάλης, ασυδοσίας. Γουστάρουμε τα μπουζούκια, όχι όμως αυτό το πράγμα είναι συνυφασμένο με μια εποχή σπατάλης άσκοπης, με μια άχρηστη επίδειξη πλούτου. Είμαστε κατά αυτού. Εδώ δεν σπάμε πιάτα. Αν ακούσετε το ηχητικό, πάμε λίγο, σπάσε το πρώτο, άκου. Αυτό είναι κρίσταλο, δηλαδή βάζω. Πάμε λίγο στην πιατέλα το πρώτο. Αυτό είναι πιατέλα πυρέξ που βάζει η μάνα. Το ψητό στο φουρνό, ξανά λίγο το ένα το πυρέξ. Έτσι, πιατέλες. Πάμε και πιο κάτω στα φλιτζανάκια τα του καφέ. Έτσι, αυτό είναι μια εξάδα βοημίας. Και αυτό τι είναι τώρα, το καφεδάκι το ελληνικό. Ξανά λίγο. Αυτό, ίσα ας πούμε. Αυτές οι διαβαθμίσεις, καλωσορίζουμε ξανά όπως λέω την κρυσταλιέρα μας. Εδώ, περίμενα λίγο καιρό. Γιατί ήθελα να γίνει αυτό που έγινε την Κυριακή το βράδυ. Να πούμε ότι σήμερα. Ξανά λίγο, τι.
Πονάς αγόρι μου. Η απάντηση ποια είναι? Πού? Πού, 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 πού. Πονάνε? Αλήθεια ρε φίλε, γιατί είδα πολύ πόνο. Κάνεις δε... Κάτσε, μέχρι να το βρεις, περίμενε. Ας τώρα πω χορηγούς. Να πω ότι κληρώνουμε σήμερα. Να πω ότι κληρώνουμε σήμερα. Ένα υπέροχο τριήμερο στο Λίθος Hotel Spa στον Άγιο Αθανάσιο. Τον παλαιό Άγιο Αθανάσιο στο Καϊμάκ Τσαλάν. Δυο διανυκτερές με πρωινό. Καταπληκτικό δώρο! Να πάρετε το έτερο νήμιση, να πάρετε τη γυναίκα ή τον άντρα και να πάτε για σουλουμουντρούχουμ και καραμπιπερίμ. Να πάτε να μπείτε στις υγρασίες, να κάνετε σουξουμούξου, να παίξετε 4-4-2, 4-3-3, να ανεβάσετε τα μπάξ σας. Να παίξετε στην ευθεία, να παίξετε man to man, man to woman, woman to man. Ό,τι εσείς καταλαβαίνετε, ό,τι σας φωτίσει ο Θεός. Δεν ας πούμε για πώς θα το κάνετε εκεί πέρα, ξέρετε. Τώρα αφήστε πίσω όλα τα άρχη. Άνοιξε το μάκι, άνοιξε! Έτσι απλά, ρωτάει η κοπέλα, πονάς αγόρι μου. Ξανά λίγο την κοπέλα που ρωτάει. Πονάς αγόρι μου. Και η απάντηση είναι πού. Πού, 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 πού. Πονάνε, πού, πονάνε. Που πονάνε, παντού. Άνοιξε το! Πονάνε, που πονάνε, που πονάνε, που πονάνε, που πονάνε, που πονάνε. Υπάρχει συγκεκριμένο σημείο που πονάνε, αλλά η ανατροφή μας, οι αρχές μας, το επίπεδο της εκπομπής, το level, το IQ, όλοι τέλος πάντων χαρακτήρες της εκπομπής δεν επιτρέπουν να πέσουμε τόσο χαμηλά. Ναι, εκεί που σκέφτεστε. Εκεί πονάνε. Εκεί πονάνε. Πονάς αγόρι μου. Έτσι απλά. Έτσι απλά και όμορφα δίνονται οι απαντήσεις μέσα στο γήπεδο. Θες. Θες, θα έρθω τώρα σε λίγο να πω χορηγούς. Θες. Όλη η Αθήνα, όλες οι εφημερίδες, όλα τα site, εκτός από μερικούς κομπλεξικούς που δεν μπορούν να το καταπιούν με τίποτα και γράφανε και αμηνήσεις για την αποστολή. Εντάξει παιδιά, καταλαβαίνουμε ότι πονάει. Πονάει. Απλά δεν είναι ανάγκη να κάθεστε. Μπορείτε και όρθιοι. Δεν υπάρχει και η ορθοστασία. Υπάρχουν και οι θέσεις ορθίων. Κρατηθείτε από τις χειρολαβές. Δηλαδή είναι απαραίτητο να καθίσεις κιόλας. Έτσι. Άση που καθιστική ζωή κάνει κακό ρε παιδί μου. Πλαδαρεύεις, βάζεις κιλά, αυτά καλύτερα. Όρθιος. Εξάλλου κι εμείς όρθιοι ήμασταν μια μισή ώρα. Ολόρθιοι. Κανένας πεσμένος. Και όχι για μια μισή ώρα. Όρθιοι είμαστε από πέρσι το Γενάρη. Ρίχτε κουβάδες. Δεν πέφτει με τίποτα. Σου μου σου λέμε. Και κάθε πίκρα και με. Χαρείτε το όλο αυτό. Χαρείτε το όλο αυτό. Χαρείτε το. Ζήστε το όλο αυτό που γίνεται. Εγώ θα ξαναπώ και σήμερα. Το πρωτάθλημα δεν κατακτήθηκε ακόμα. Ναι, έγινε ένα τεράστιο βήμα, ήρθαμε πιο κοντά, απλώνουμε το χέρι μας στην κούπα, τη βλέπουμε μετά από 34 χρόνια. Δεν κατακτήθηκε όμως ακόμα. Σε κανέναν δεν επιτρέπεται να χαλαρώσει, σε κανέναν δεν επιτρέπεται να θεωρήσει ότι είναι τετελεσμένη ιστορία, σε κανέναν δεν επιτρέπεται να πει εντάξει μου, τώρα αφνίξα τον Ολυμπιακό, οκ, okay, τους άλλους θα τους πάρω με τη φανέλα μόνο. Όχι. Αλλά όπως είπαμε αυτά να τα πούμε από αύριο. Έλεγα λοιπόν ότι όταν καθίσει η σκόνη, όταν καταλαγιάσει όλος ο θόρυβος, τότε καταλαβαίνεις πόσο σημαντικό είναι αυτό που έχει γίνει. Το έχω πει και μετά από βαριές ήττες, το έχω πει και μετά από στραπάτσα της ομάδας. Το λέμε και σήμερα, μετά από μια μεγαλειώδη νίκη. Γιατί δεν είναι μια απλή κατάκτηση τριών βαθμών, όπως καταλαβαίνετε. Είναι η αποστόμωση όλων αυτών που εφισβητούσαν, είναι το ξεγύμνωμα του ψευτοπρωταθλητή, είναι το ξεγύμνωμα ενός πράγματος το οποίο ήταν τόσο πακτωμένο για πολλά χρόνια, που μέχρι και πρόσφατα είχαν πείσει όλο τον κόσμο τι μπαλάρα παίζουμε, η καλύτερη μπάλα στην Ελλάδα. Κοιταζόντουσαν στον καθρέφτη μόνο, ποιος είναι ο πιο ωραίος από όλους, εγώ, τι όμορφος που είμαι ρε μπίπ μου, τι Νίκουλας που είμαι, εγώ όλους έχω, είμαι ο πιο ωραίος. Καθόταν στον καθρέφτη ο Ολυμπιακός και έλεγε αυτά. Γιατί? Γιατί είχε κερδίσει τη Λάρισα, τον Πανιόνιο, το Λεβαδιακό.
και νόμισαν ότι η προπαγάνδα που έχτιζαν με τόσο όμως προσοχή, με τόσο μαστοριά, με τόσο μαεστρία, ότι τελικά μόνο με την προπαγάνδα θα έρθει εδώ στην Τούμπα και θα επιβιώσει. Φτούσου παιδί μου, φτούσου. Έτσι. Του λιγερού, του ομορφού. Αδελφέ μου κι όσοι. Κοιταζόταν λοιπόν στον καθρέφτη. Πω, από τι παιδαράς είμαι. Κοιτάξτε, έκανε έτσι, γύριζε πίσω, μπροστά να δει όλες τις όψεις. Ο Δάφνος στεφανωμένος. Και ήρθε εδώ ο Δόλιος και τον έκανε χαρτοκοπτική μανίνα Σούπερ Κατερίνα. Έβγαλε ο Τσούμπα Άκπομ έξω τη γεώτρηση και αντίο ζωή Ελένη Χατζιαργύρη, Μάρθα Βούρτσι, Μπεάτα Σιμακοπούλου στο ρόλο του μικρού Λούστρου, ο Βασιλάκης Καΐλας. Από πού να φυλαχτούν οι δόλοι? Φτούσους βρε, φτούσας. Πού να φυλαχτούν? Απ' την αλήθεια πώς θα κρυφτείς? Μια, δυο, τρεις, πέντε χρόνια, δέκα χρόνια. Δεν το ξέρω ότι κάποια στιγμή θα καταρρεύσει όλο αυτό το σαθρό οικοδόμημα. Ότι δεν μπορείς μια ζωή να κοροϊδεύεις τον κόσμο. Ότι δεν μπορείς μια ζωή να τα παίρνεις. Έπεφτο φορτούνης, δεν τρέπεσαι ρε νέο παλικάρι και όλα ρε και Έλληνας ποδοσφαιριστής. Ναι, σηκώ πάνω ρε. Σηκώ πάνω που πέφτεις, σαν λουλού πέφτεις να πάρεις πέναλτι. Δεν τρέπεσαι λίγο? Αλλά έτσι μάθανε τόσα χρόνια οι Γιαννακόπουλοι, οι Τζόρτζεβιτς, οι Αλεξανδρίδες. Ο Αλεξανδρής, εγώ λέει κλέβω και το παιδί μου λέει στο τάβλι όταν παίζουμε. Και το έλεγε με περηφάνεια. Εγώ πέφτω λέει, εσύ γιατί το δίνεις? Τι λες ρε, τι λες ρε μπαγλαμά. Ρε άνθιπο μπαγλαμά. Εσύ άμα ξέρεις ότι δεν θα στο δώσει, θα πέσεις? Άκου ρε σκεπτικό. Δεν μου λες σε άδεια πισίνα κάνεις βουτιά από το βατήρα των 10 μέτρων. Άμα ξέρεις ότι δεν έχει νερό. Ε, τι πάει να πει, εγώ κάνω βουτιά εσύ για... Άμα δεν σου βάλω νερό πώς θα πέσεις? Δεν θα πέσεις εγώ λέω. Το ίδιο ισχύει και εδώ. Όχι ότι αφήνουμε έξω τη χάρτινη. Δύο μάτς, δύο σφαγές. Με τον Ατρόμητο στο κύπελο τους φάζουν πέναλτι στην Κόρυθο στον Ιστιμό, δόθηκε πάλι στο ίδιο γήπεδο που είχε γίνει σφαγή πάλι. Πέρσι είχαν δώσει ένα πέναλτι να πούμε στα 7 μέτρα έξω από την περιοχή με τη Λαμία. Επειδή η Λαμία το γήπεδο της δεν ήταν έτοιμο. Το ίδιο τώρα. Και βέβαια στο δύο πεναλτάρα Μάρς. Στο Δελιγιανίδη, τον παίκτη του Όφη, το δικό μας τον δανεικό, γίνεται πέναλτι, τίποτα, πουλάκια. Η γνωστή 18ρα που είναι ένθετο πλέον στην εκπομπή. Η γνωστή 18ρα, μη γελάς κι εσύ. Και το βλέμμα της κουκουβάγιας από το βιβλίο του οργανισμού, πίσω αριστερά, κάτω. Αυτό το βλέμμα. I'm so happy. Από πού να πιαστούμε, τι να πούμε. Τι να πούμε, να πω λοιπόν ότι χορηγός πρώτης ώρας ηλεκτρονέτ Μπαμπουκίδης Νικολαίδης, δωράκλα δώσαμε και χθες, smartwatch εβδομάδα Huawei, να πω Αιγαίων, ψαρούκλες φρεσκότατες και στο διοικητήριο 214.000 και στην περιοχή στο Ρεόκαστρο 695666, σας τα καθαρίζει, σας τα φέρνει έτοιμα, τι άλλο, μόνο η μανούλα μας η γλυκιά το έκανε αυτό να μας τα καθαρίζει τα ψάρια και έρχονται έτοιμα. Ούτε λέπια, ούτε ντόστια, ούτε τίποτα. Και άμα λάχισα στο τηγανίζει κιόλας. Αιγαίων. Και Κυριακές ανοιχτά. Και βέβαια Νικολαίδης, εκεί θα βρείτε στην Καραουλή και Δημητρίου 237 και 163 τώρα το πρωί την καφεδιά σας. Τα σφολιατοειδή, τυροπιτάκια, λουκανοπιτάκια κτλ. Τουρτάρες, υπέροχες, με ό,τι απεικόνεις θέλετε. Φανταστικά πράγματα, πεντανόστιμα και στο Λαγκαδά έναντι ο ΑΕΔ. Μέθη λοιπόν, τρέλα, γκάβλα. Συγγνώμη, δεν μπορώ να το πω αλλιώς. Συγχωρέστε με κιόλας. Δεν μπορεί να υποθεί αλλιώς. Γιατί δεν είναι οι τρεις βαθμοί. Δεν είναι οι τρεις βαθμοί. Είναι ο τρόπος που ήρθαν αυτοί οι τρεις βαθμοί. Είναι η ολική επικράτηση. Είναι η ισοπαίδευση του αντιπάλου. Δεν θα με, καθόλου δεν θα με ξένιζε αν το σκορ έγραφε επίπεδο σερών την Κυριακή το βράδυ. Στο πρώτο ημίχρονο έχουν σκοράρει οι παίκτες μας τα δύο γκολ γρήγορα και... Μετά δοκάρει ο Σάκοφ, κεφαλιά ο Άκπομ τη βγάζει ο Σά πάνω στη γραμμή, χαμένη ευκαιρία του Καντουρί που μπορούσε να το πάρει εκεί, θα έκανε το τέλειο παιχνίδι αν έκανε και αυτό, το μεγάλο μπαλαφόμετρο από τη στιγμή που μπήκε στο μπαλαφόμετρο, έχει περπατάει στα χιόνια,
Παρακαλάει Πάρμα να τον πάρει και τη φτύνει. Έρχεται σεντράρι σαραντάρες βαλιές με όφι με πανιόνιο αυτά. Κάνει ματσάρες προχθές, οργώνει όλο το γήπεδο Καντουρί και λέμε είναι αυτός. Είναι ο λατρεμένος μας ντρούπι με το 7. Ο Μπλ, I'm so happy. Στο τέλος δε παιδιά τον είδα πρώτη φορά να χαμογελάει. Εκτός και αν ήταν από ψήξη. Τον βάλαμε στο θαυματουργό μπαλαφόμετρο. Οι παλιοί ακροατές, οι δεκαετίας, δεκαπενταετίας, γνωρίζουν τι εννοώ. Και μεταμορφώθηκε, βγήκε από εκεί, γίνει ένας άλλος παίκτης. Άλλος. Ο κόσμος λοιπόν τρελάθηκε. Γιατί? Τρελάθηκε από την εμφάνιση, τρελάθηκε από την αποστομωτική απάντηση αυτών των παικτών που και αυτοί έχουν ακούσει πολλά. Τρελάθηκε γιατί έγινε απέναντι σε αυτούς που του έχουν μαυρίσει τις Κυριακές και τη ζωή για πολλά χρόνια. Αυτούς, και δεν μιλάω για τους συγκεκριμένους παίκτες, έτσι, να το διαχωρίσουμε αυτό. Δηλαδή, ο Σά, ας πούμε, ο τερματοφύλακας τώρα του Ολυμπιακού, δεν μου φταίει σε τίποτα, ξέρω εγώ, ή να πούμε, ή ο Ποντένσε, παράδειγμα. Αλλά υπηρετούν τη συγκεκριμένη φανέλα, εκεί υπάρχουν άνθρωποι που τους πετάξαν τώρα σαν τη στημένη λεμονόκουπα, βέβαια, έτσι, δεν ξέρω αν το είδατε. Ο Κυρσάβας που τόσα πράγματα έχει ακούσει, γιατί έχει πει τα γραφικά, έχει προκαλέσει τόσες φορές, τον πέταξαν σαν στημένη λεμονόκουπα. Ο κόσμος τρελάθηκε λοιπόν γιατί τιμώρησε τους αλαζόνες. Αυτούς οι οποίοι μέχρι πριν λίγες μέρες έβριζαν τα παιδιά μας εν χορό. Μιλάω για τους Έλληνες που χεράκι-χεράκι κρατούσαν τους συμπαίκτες τους ξένους που χαμπάρι δεν έχουν και έβριζαν τα παιδιά του κάθε πατέρα παοξή, την κόρη του και το γιο του. Και όπως έχω πει, άλλο η κερκίδα, άλλο ο φανατισμένος που δεν βλέπει μπροστά του και δεν έχει κανένα ιερό και όσιο να βρίσει και τα πιο ιερά πράγματα, άλλο ποδοσφαιριστής που είναι επαγγελματίας και που έχει και αυτός παιδάκια και πιάνεσαι χέρι-χέρι και βρίζεις. Σας τιμώρησε ο ΠΑΟΚ, σας τιμώρησε η κορυφαία ομάδα τα τελευταία χρόνια, η κορυφαία ομάδα. Από πρόπερση ήδη έχει ξεκινήσει αυτό. Αλλά πέρσι και φέτος, άκουσα και πέρσι να το πάρω. Μου το στερίζατε, μου το κλέψατε. Κάνατε τα κυμάκια με την άλλη, με τα κίτρινα, για να μου κλέψετε το πρωτάθλημα. Εκεί ήταν το μεγάλο σας λάθος. Εκεί δείξατε ότι δεν γνωρίζετε καλά την ψυχολογία αυτής της ομάδας. Του κόσμου της, των παικτών της, των προπονητών, του επιτελείου, του προέδρου, όλων, όλης της οικογένειας. Αυτό το πρωτάθλημα δεν θα το πάρει μόνο η μία εντεκάδα και η αναπληρωματική, ο προπονητής. Ο κόσμος ήταν συγκλονιστικός προχθές. Δεν απάντησε σε οποιαδήποτε πρόκληση, πήγε να προστατέψει το σπίτι του, έβγαλε το λαρίκι του, έδωσε πάθος, έδωσε τρέλα, πρέπει να έχει από 30.000 είναι λίγο. Η Τούμπα είχε χρόνια να ζήσει κάτι παρόμοιο σε μάτς πρωταθλήματος. Και βέβαια ήρθε ο αλαζόνας, ήρθε ο κακομαθημένος που τόσα χρόνια του τα είχαν όλα έτοιμα και τιμωρήθηκε, εξευτελίστηκε, ποδοπατήθηκε από την ανωτερότητα του ΠΑΟΚ. Όλο το μάτς είναι τρεις στιγμές. Τα τρία τάκλινγκ αρχικά του Βαρέλα πάνω στη γραμμή του αράουτ, στο κέντρο, στο πουθενά, στο κέντρο του γηπέδου που κόβει και τρελαίνεται, σφίγγει τις γροθιές, βγαίνουν οι φλέβες έξω, αυτός που ακόμα δεν έχει συμφωνήσει. Που αν ήταν άλλος μπορεί να ρίγε, κάτσε γιατί να σπάσω τα πόδια μου εγώ, αφού ακόμα δεν έχω πάρει αυτό που ήθελα. Η πληροφορία λέει ότι στο Μακεδονία Παλάς τον αγκάλιασε ο Ιβάν και του είπε έρχεσαι και το τελειώνουμε. Δεν υπάρχει περίπτωση να αφήσουμε να φύγει αυτός ο παίκτης. Τώρα τι θα πάρει, πόσα θα πάρει, αν θα κόψει, αν θα ανέβουμε, αν θα πέσει αυτός. Θα το ανέβουμε όταν λέω η ομάδα. Έτσι δεν βγαίνουν από την τσέπη μας. Αλλά θέλω να πω ότι αυτό δεν απασχολεί. Θα βρεθεί ο τρόπος. Μια στιγμή να πάρω τζούρα από τον καφέ. Τέλεια. Φωνή πώς μ' ακούς φίλε. Γαργάρες αυτά, σολουκέτα αυτά, διάφορα, μπεταντίν, αυγά, τα πάντα. Γύρω, μου είπε κάποιος ότι γύρω στα τρως λέει. Τι να κάνω, εγώ είπα άκουσα αμέσως, δεν είναι, δηλαδή, ό,τι γιατροσόφι μου πει ο καθένας δεν είναι.
Κύριε Αλέφαντε, δεν υπάρχει περίπτωση. Τάκη, Τάκη με τη χέτη λασποτήρα. Τι έγινε? Που μας είπες και Σκοπιανός, ούτε θέλω να αφιερώσω, λερώνω το στοματάκι μου. Ούτε θέλω να αφιερώσω ούτε μία κουβέντα παραπάνω. Ξεφτυλιστήκατε, μπήκατε μέσα στα κουφάρια σας. Ο μεγάλος ΠΑΟΚ σας διέσυρε. Και γι' αυτό χθες οι δήθεν αντικειμενικοί, αυτοί που περιμένουν να δουν που γυρίζει η πηξίδα, αποθέωσαν όλοι στα πρωτοσέλιδά τους ο ΠΑΟΚ, έτσι να πουλήσουμε κανένα φίλο, εννοείται, γιατί υπάρχει τεράστιο αγωνιστικό αγοραστικό κοινό. Έτσι στα site τους, αυτά τα οποία τον ΠΑΟΚ τον περνούσαν πριν ο Κορδέλα, το εκτός από ένα-δύο, καλά δεν περιμένουμε εκεί. Έτσι, χθες ολική αποθέωση. Και είναι μεγάλη υπόθεση, ακόμα και αυτός που μέχρι προχθές σε αμφισβητούσε και σου πουλούσε το παραμύθι για τον τεράστιο Ολυμπιακό. Πες την καλύτερη μπάλα. Ρε παιδιά, εμείς δεν είμαστε 8-9 πόντους μπροστά. Ναι, εμείς δεν είμαστε αίτητοι. Εμείς ρε παιδιά δεν έχουμε την καλύτερη επίθεση. Εμείς δεν έχουμε την καλύτερη άμυνα. Εμείς δεν ξεκινήσαμε με 0-2 και ψαλίδισαμε τη διαφορά. Ναι, εμείς δεν κερδίσαμε όλα τα ντέρμπι. Ναι, εμείς. Όχι, λέει, Ολυμπιακός πες την καλύτερη μπάλα. Ήρθαν τα διάφορα θύματα εκεί πέρα. Κάτι Λάρισες, κάτι Λεβαδιές, κάτι Πανιόνι και χτίστηκε μια ψεύτικη αυτοπεποίθηση. Περιμένουμε βέβαια από τον αθλητικό δικαστή να καλέσει το παλικαράκι αυτό το Σισε που είναι φιλοξενούμενος εδώ στη χώρα και βγάζει το παντεσπάνι του και μας έδειξε ό,τι έχει, τι δεν έχει, τι θα ήθελε να έχει στο ίδιο σημείο που το έδειξε και ο Μυραλάς και δεν κλείθηκε ποτέ. Περιμένουμε τον αθλητικό δικαστή, αν και δεν ξέρω κατά πόσο συμφέρει στο μάτς μεταξύ ΑΕΚ και Ολυμπιακού να μην παίξει ο Σισε. Δηλαδή, εγώ θα τον άφηνα λίγο και θα τον τιμωρούσα αργότερα. Γιατί πραγματικά το παλικάρι δεν υπήρχε πουθενά. Ειδικά εκεί που του κλέβει την μπουκίτσα ο Ακπομ και πάει και ζωγραφίζει. Ο Ακπομ έχει σουτάρει και στο offside goal με καταπληκτικό τελείωμα. Με τεμπεσίρι. Ένα νέο παιδί. Δεν είναι 30 χρονών ο Ακπομ. Ξεπέταγμα, άτι, καλπασμός, έκρηξη, κίνηση με την μπάλα, κίνηση χωρίς την μπάλα, θράσος, αλτικότητα. Ψάχνω να βρω το ελάττωμα του παίχτη και δεν το βρίσκω. Ο Πρίγιοβιτς στέλνει μηνυματάκια, μπράβο και έτσι. Πήγες εκεί, βλέπε τον ΠΑΟΚ. Εσύ ευεργετήθηκες περισσότερο από τον ΠΑΟΚ παρά ο ΠΑΟΚ από σένα. Αποδεικνύεται εκ των πραγμάτων. Εκ της συνέχειας, αφού αποχώρησες. Εσύ εκτοξεύτηκες μαζί με τον ΠΑΟΚ. Εσύ έγινες διεθνής με την Εθνική Σερβίας μέσα από τον ΠΑΟΚ. Ο ΠΑΟΚ συνέχισε τη ζωή του και μάλιστα παίζει μπαλάρα χωρίς εσένα. Είπαμε χωρίς να αμφισβητούμε, χωρίς να ακυρώνουμε την προσφορά του, τίποτα. Απλά το γράφω γιατί πάλι έστειλε μηνύματα χθες. Μπράβο, συγχαρητήρια και τέτοια. Το μυαλό σου εδώ είναι. Το σώμα σου μπορεί να είναι εκεί στα χρήματα, Σαουδική Αραβία. Αλλά το μυαλό σου είναι εδώ. Αυτά που έζησαν χθες, προχθές το βράδυ, οι παίχτες, δεν υπάρχει περίπτωση να τα ζήσεις όσα εκατομμύρια και να σου βάλουν στον τραπεζικό σου λογαριασμό. Έλεγα λοιπόν ότι η μία σκηνή είναι εκεί ο Βαρέλα που κάνει το τάκλινγκ, η άλλη είναι που κάνει ο Μάτος στο χώρο του κέντρου, λίγο πιο εδώ από τη σέντρα, πάλι ένα τάκλινγκ και τρελαίνεται, βγαίνει φλέβα έξω και παθιάζεται και σφίγγει τις γροθιές. Και η τρίτη που κάνει ο Βιερίνια στο κόρνερ. Επίσης ένα τάκλιν και σηκώνεται και τρελαίνεται ο ίδιος. Πώς να χάσω? Πώς να χάσω? Και το πράγμα αυτό το σχολίαζαν και οι κάτω που κατάλαβαν. Υποκλήθηκαν. Θα σέβεστε αυτή την ομάδα. Θα την αναγνωρίζετε. Θα την προσκυνάτε. Και όχι για ένα μάτς μόνο. Για πολλά. Καλημέρα σε όλη την κοινωνία. Εντός εκτός Ελλάδας, η δε φάση που ο Κρέσπο ξεκινάει 4 μέτρα πριν πίσω από τον Ποντένσε, μπροστά εκεί στην 4, και τον περνάει στο σπριντ ο Κρέσπο, ο δε θα γίνω ποτέ αφήσας για παιδικό δωμάτιο, αλλά και στο τέλος που αυτοί με μαμουνιά, με φουστιά προσπαθούν να αλλάξουν πασούλες στο fair, αντί να τηρίζουν το fair play. Και πάει και του παίρνει τα νιάτα, έτσι σου λέει ας αποβληθώ, δεν με ενδιαφέρει τώρα. Φαντάζεσαι εκεί να γίνει 3-2 και να τρώμε τα νύχια μας. Γιατί αυτό πήγα να κάνω αυτή. Τσίκι, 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 περιμένουμε εμείς να μας δώσουν την μπάλα. Τη βγάλαμε έξω. Τσίκι, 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 πάνε εκδηλώσουν επίθεση.
Ντροπή. Καλά, βέβαια όλο το γήπεδο δεν πέφτει από τα σύννεφα. Το καταλαβαίνουμε, αυτή είναι. Και έτσι, όμορφα και ωραία, πάει και κάνει ένα τάκλι που σου λέει τέλος. Εδώ φίλε είναι τούμπα. Εδώ θα προσκυνάς. Αυτά είχα να πω. Πού και να μπουν, ο Ολιβέιρα κανονικά που έκανε ένα αθόρυβο παιχνίδι, αλλά δεν πρέπει να φύγει αυτός. Πού να μπει ο Ίγκασον, πού να μπει ο Σβαρόφσκι, πού να μπει ο Τρελοερίκε, πού να μπουν οι καινούργοι. Πού να μπουν. Αυτή η ομάδα μας πήρε το μυαλό από τις στεναχώριες. Αυτή η ομάδα μας έκανε και περπατάμε σήμερα και είναι γεμάτα αέρα τα πνευμόνια μας. Εφράνθηκε η ψυχή μας, το μυαλό μας, τα μάτια μας με αυτό που είδαμε. Δεν είναι μία νίκη. Κριστήκαμε πίσω, κάναμε μία. Δεν είναι μία νίκη που ήρθε τυχαία. Είναι νίκη, μήνυμα προς όλους. Ότι η εποχή ΠΑΟΚ ξεκίνησε. Ξεκίνησε από πέρσι ήδη, αλλά προσπάθησα με διάφορες παγαποντιές, με διάφορες λαμογές, με διάφορους χαμερούς τρόπους να την αναβάλουν. Και τι έγινε. Θυμάστε τι είπαμε πέρσι. Εκείνες τόσο στενάχωρες μέρες. Τις πιο στενάχωρες που έχω κάνει εκπομπές στο ραδιόφωνο. Ερχόμασταν με σφιγμένο στομάχι. Με διάθεση για εμετό από τη στεναχώρια. Θυμάστε τι λέγαμε. Αυτό θα μας βγάλει πιο δυνατούς. Αυτό θα μας συσπυρώσει. Αυτό που κάνουν θα το βρουν μπροστά, θα το μετανιώσουν. Αυτό δεν θα το αφήσουμε έτσι. Αυτό δεν θα μας λυγίσει. Αυτοί περιμένανε ότι με ένα χτύπημα στα πόδια θα γονατίσουμε να μας δώσουν κι άλλο ένα χτύπημα και να στοριαστούμε κάτω. Όχι. Επιτρέπεται να πέσεις, επιβάλλεται να σηκωθείς. Πέσαμε, σταθήκαμε, βγήκαμε πιο δυνατοί από αυτό. Και τώρα όλη η Ελλάδα προσκυνά, όλη η Ελλάδα σέβεται τον πρωταθλητή ΠΑΟΚ. 10 ματσάκια ακόμα, δεν το ξεχνάω, δεν τελειώσαμε, έχουμε και το κύπελο, όλα θα τα δούμε όταν έρθουν στην ώρα τους. Όλα. Να πω πριν πάω στο διάλειμμα, μπαταρίες Ιταλός. Γράψτε το νούμερο, αποθηκεύστε το, γιατί κάποια στιγμή μπορεί να βρεθείτε στην ανάγκη. Μπορεί τώρα να μην έχετε την ανάγκη της μπαταρίας. 545-999. Μοναστηρίου Σικές Θέρμη. Πηγαίνετε στα τρία καταστήματα, μπαίνετε, λέτε ότι άκουσα στην εκπομπή που λέει ο Κωστής και ο Ιταλός θα σας κάνει και εξαιρετικές τιμές. 24 ώρες το 24ωρο εξυπηρέτηση Ιταλός Μέγας Μάστορα στην μπαταρία. Μπαταριάδες αναντάμ μπαμπαντάμ. Παππούς, μπαμπάς και τώρα ο Χριστάρας. Ιταλός 545-999. Σήμερα κληρώνουμε τριήμερο στο υπέροχο ξενοδοχείο Λίθος Hotel Spa. Πάμε διάλειμμα στο Καϊμάκ Τσαλάν. Διάλειμμα και επιστρέφουμε! Σπάσε, ξεκίνα. Σπάσε, σπάσε. Πιατέλα, πιατέλα, πιατέλα. Πυρέξ. Τη χοντρή, την κινέζικη. Μπράβο τα γόρι μου, μπράβο τα γόρι μου, μπράβο. Εδώ είμαστε, εδώ είμαστε. Ζούμου σου λέμε και τα πάντα και με. Εδώ είμαστε. Στον απόϊχο, στο μεθύσι. Τι ωραίο. Υποκλήθηκαν όλοι. Έτσι. Γκρεμίστηκαν τα πάντα, η προπαγάνδα. Γκρεμίστηκαν όλα. Όλα, όλα, όλα. Έτσι, έτσι. Προχωράμε, προχωράμε. Πάμε να ανοίξουμε γραμμές, να μιλήσετε εσείς. Να πω Δημητριάδης Construction, μια είπα για γκρεμίσματα. Σας το φτιάχνει καινούργιο το σπίτι. Ό,τι θέλετε για ανακαίνιση, για δόμηση, διακόσμηση, σας το κάνει παλάτι το αχούρι. Παλάτι. 323-003 αυτός γνωρίζει και μετατροπή του χώρου σε Airbnb, αν θέλετε, που είναι της μόδας τώρα τελευταία. Αυτός γνωρίζει με τεράστιες συνεργασίες, ξενοδοχεία ολόκληρα έχει κάνει. Και βέβαια 323-003 για οποιοδήποτε τεχνικό πρόβλημα. Πάμε, κληρώνουμε, είπαμε, στο Καϊμάκ Τσαλάν, τριήμερο στο Λίθος Hotel & Spa. Πέτρινα μέσα, ξύλινα, ατμοσφαιρικά, υπέροχα, πάρα πολύ ωραία. Να πάρετε την παρέα, να πάτε να γουστάρετε. Δύο διανυκτερεύσεις με πρωινό από το Λίθος Hotel & Spa. Πάμε γραμμές, να μιλήσετε εσείς. Καλημέρα. Ναι. Καλημέρα. Καλώς το παιδί. Έχω έρθει και έχω απολαύσει παοκάρα. Αγόρι μου, από πόσο μακριά? Από τη Μαδρίτη. Από τη Μαδρίτη? Από τη Μαδρίτη. Ο Σκούφος είμαι, ο Σκούφος είμαι. Έλα ρε Σκούφε. Είμαι Μαδρινέλο, Μαδριλένος. Έλα ρε Σκούφε, δεν βγαίνει ο Σκούφε. Σε άκουγε και εκεί πέρα όσο μπορούσα. Παρόλο τη διαφορά ώρας. Αγόρι μου. Λοιπόν. Τεράστιος ρασβάν. Να χαρώ, να χαρώ την Παοκάρα. Καταρχήν έχω ένα αίσθημα ότι απλά ήταν μια διαδικαστική υπόθεση στο παιχνίδι. Ναι, ναι. Πιο πολύ δυσκολεύτηκα με τα Γιάννενα. Ναι, δηλαδή έβλεπα τον κόσμο όλο που έπαινε γκολ και εντάξει, πέρα από το πρώτο γκολ που δεν το πιστεύαμε ότι μπήκε εκείνη η γκολάρα. Μετά βλέπαμε ότι αυτού τους έχουμε άνετα. Ναι, μετά ήταν τελείως διαδικαστικά. Οκ, ρε παιδιά, εντάξει, πάμε παρακάτω στο επόμενο.
Μου βγαίνει, βγαίνει παντού σε όλο τον κόσμο. Και δεν έχουμε, δεν έχουμε όλη την αίσθηση ότι θα δυσκολευτούμε περισσότερο με τον Απόλλωνα της Αθήνας. Ναι, ένα τέτοιο πράγμα, ρε παιδί μου. Διαδικαστική υπόθεση. Δυστυχώς ή ευτυχώς για αυτούς. Και ξέρεις τι είναι το κακό στην υπόθεση. Δηλαδή, πέρσι περιμέναμε πώς και πώς να μπει μέσα ο Γάμος, να τον ασκήσουμε, να αγουστάρουμε, να κάνουμε ράμ. Τώρα είμαστε σίγουροι ότι θα μπουν μέσα και η αγωνία όλων ήταν. Μήπως φύγουν, μήπως δεν παίξουν, μήπως θα φύγουν, τώρα θα την κάνω τη μαγιά, τώρα θα την κάνω. Ήμασταν σε τσίτα ρε παιδί μου, άσε το διάλογο. Τελειώσαν αυτά. Πάμε, άντε, γεια. Τελειώσαν αυτά, τελειώσαν αυτά. Ένα χαρακτηριστικό που έζησα και ήθελα να το μοιραστώ μαζί σας στην Τούμπα. Πάω να πάρω τη μηχανή για να φύγουμε σπίτι και όση ώρα κάνω να βγάλω κράνη και τέτοια, περνάει μια παρέα. Η μία κυρία με τον μπαστούνι των τυφλών και ένας κύριος από πίσω ακόμα ακολουθούσε, έρχονται από το γήπεδο, ένα χαμόγελο στα χείλη της και που λέγανε ότι δεν παίζουμε και ωραία μπάλα. Και λέω, Θεέ μου, τι ένιωσε αυτή η γυναίκα. Φαντάσου. Τι ένιωσε αυτή η κυρία μέσα από τον παλμό και φαντάσου. Τον τρόπο που παίζαμε και το... αυτή. Ναι, που δεν το νιώθω, που δεν το βλέπαμε εμείς. Και πώς το ένιωσε αυτή η γυναίκα αυτό το πράγμα, τι έχει γίνει σήμερα. Δηλαδή ήταν. Πολύ μαγικό αυτό που έγινε, γιατί δεν με ενδιέφερε το 5-0, το 7-0 που θα το θυμούνται όλοι. Είναι ότι παίρνανε μέχρι και τις κόντρες μεταξύ τους, όλα πέφτανε, μπήκανε μέσα δική μας με το μαχαίρι στο στόμα που νομίζω ότι αυτό μπορούσε να τους έχει τρομοκρατήσει και λίγο. Αυτό. Έπρεπε να είμαστε πιο προσεκτικοί. Αυτό. Ντροπή, Ρασβάν, ντροπή. Ντροπή. Συνέχιστε έτσι και τουλάχιστον το καλοκαίρι να το πανηγυρίσουμε. Χαμηλές θερμοκρασίες. Κρύα, σε αυτό το επίπεδο, 2, 3, 5, μέχρι 10 βαθμούς, αντέχω το σκούφο, μετά δύσκολα θα περάσω, δεν μπορώ να ξέρω τι θα γίνει. Θα το έχω καθαρίσει μέχρι να ανέβουν οι θερμοκρασίες, αυτό θέλω να πω. Αυτό. Γεια σου, σκούφε! Καλημέρα. Γεια, φιλιά. Μου λέτε και σας βάζω και μέσα από το τηλέφωνο για το τρίμερο, έτσι, στο Καϊμάξ Αλάν. Καλημέρα σας! Κάερε Στάπελ, Μητσίδων, Λεβαντάρσκι, Εσοπλικατόριο. Που σημαίνει... Επιτρέπετε να πέσεις, επιβάλλεται να σηκωθείς. Και τι λέμε εμείς? Ζου μου σου λέμε και κάθε πίκρα καίμε. Αγόρι μου. Αν νεκροθάφτης δεν θα πεθάνουμε ποτέ. Έτσι. Λοιπόν, η γιαγιά παλικάρι μου μπορεί να ένιωσε αυτά που ένιωσε και εμείς, αλλά ο Γάβρος το ένιωσε καλύτερα. Ναι, βέβαια. Ο Γάβρος το ένιωσε καλύτερα. Κάποιες άλλες καλιακούδες που ακόμα και λαϊδάνε και λένε ερχόμαστε. Ελάτε παιδιά, με τη σειρά θα περάσετε από τον πάγκο. Ένας, ένας. Ένας, παιδιά. Ένας, ένας. Για όλους έχουμε. Από τον πάγκο και θα το νιώσετε καλά. Για όλους έχουμε να κάνουμε νίκες. Για όλους έχουμε να δείξουμε πράγματα. Για όλους. Εγώ τώρα θα ασχοληθώ με τον Απόλλωνα Σμύρνης. Ακριβώς. Αυτό. Αυτό το αυτό. Παιχνίδι. Πήρα μία μερούλα ακόμα σήμερα. Πήρα μία ένα τελικό τώρα τη Δευτέρα. Όλη έτσι. Τελική είναι για μένα. Έτσι. Δέκα μάχες. Θα σας τυπήσω όλους. Αχλαλίπητα. Αλίπητα. Μπιζίμ πάω. Μπιζίμ. Πάω και ξερό ψωμί. Γεια σου, εμείς γεια σου, μαζί στήρα. Για μια ζωή. Παοκάρα, σ' αγαπώ! Γεια σου, Συντριβανίσιε! Γεια σου, Παυλάρα! Πάμε παρακάτω! Ζουμου σου λέμε. Και κάθε πίκρα καίμε. Οι εκπομπές ανεβαίνουν στο zoomusu.gr που είναι το σαετάκι μας. Εκεί μπαίνετε μετά. Να στείλω χαιρετίσματα στην κορυφαία οικογένεια με τέντες. Στην οικογένεια Κατουρτζίδη, Γιώργο και Γιάννη. Άρρωστο παοξάκι! Γεια σου, Γιαννάρα μου! 4:30:011 για τέντα τώρα που έρχεται. Θα ζεστάνει και πάλι ο καιρός, θα μπει άνοιξη. Ετοιμαστείτε! Για Κατουρτζίδης, Τέντα Home, Γιώργος και Γιάννης. Φιλιά, αδερφέ μου, φιλιά! Μα συγκίνησε, λέει. Μα συγκινήθηκε, δεν συγκινήθηκαμε όλοι. Καλημέρα, ναι, γεια σας. 1, 2, 3. Τούτε βγαίνω. Φτενίζεται η διαιτησία. Λοιπόν. Ρίχτα. Ο κύριος Σάββας Θεοδωρίδης απομακρύνθηκε, ξέρω για ποιο λόγο. Για γιατί ζήτησε ο ΠΑΟΚ από εδώ και πέρα να παίζει και στις μικρές ομάδες με ξένο διαιτητή. Ξένους δεν ήθελε ο Μπαρμπασάβας. Έρε Σάβα, του λένε, ένεος είναι πρόταση αυτή που κάνεις. Με ξένους θα δείτε, θα το πάρω, ο Ολυμπιακός θέλετε, δεν θέλετε. δεν θέλουμε και δεν θα το πάρει. Λοιπόν, θα το πάρουμε, πώς το έλεγε και όλα μου διαφεύγει τώρα, και βγαίνουμε εμείς, ρε φίλε, σε αντίθεση και τι λέει η Προεδράρα, με όλους τους υπόλοιπους. Σε 10 παιχνίδια θα το πάρουμε.
Αυτό θα μου επιτρέψεις. Αυτό που λέμε κάθε μέρα, Μένιο, κάθε μέρα. Αυτό θα μου επιτρέψεις να πω, το λένε οι ποδοσφαιριστές και η διοίκηση, δεν αφορά εμάς οι οποίοι μπορούμε να πανηγυρίζουμε από το πρωί μέχρι το βράδυ. Εννοείται. Γιατί μας ανήκει. Εννοείται. Εμείς τι λέμε, εμείς γιατί λέμε, όχι αλαζονία. Όχι έπαρση, δεν θέλω να γίνω σαν αυτούς, δεν θέλω να αποκτήσω τέτοιο πρόσωπο. Αλλά έχω, τα όργανα βαράνε και εγώ πρέπει να χορεύω. Εννοείται, έχω όμως τις αρχές μου, έχω φτάσει εδώ με πολύ κόπο, υποκλίνονται όλοι γιατί το αξίζω πραγματικά. Είναι το πιο παλικαρίσιο πρωτάθλημα που θα έχει πάρθει ποτέ. Μένιο, ναι. Δεν διακόπτες εσύ. Έλα, σε διακόπτω εγώ, πάμε. Λοιπόν, παρακαλείται ο κύριος Κατουρτζίδης και Υιός να ετοιμάσει μία τεντούλα, γιατί ο σκούφος εντός των ημερών πρέπει να βγει. Άρα μία τεντούλα από τον κύριο Κατουρτζίδη θα λέει ότι πρέπει. Συμφωνείτε? Γεια σου Μένιο, λοιπόν, όπως τα λες. Όπως τα ζουμουρσούμε τον Κωστή και με αυτές τις συνθήκες ειδικά δεν αλλάζουμε εκπομπή. Τα φιλιά μου στον Παύλο, στον Γιώργο, στους Γιώργους γενικότερα. Γεια σου Μένιο. Γεια σου Μένιο. Και κλάτς, κλουτς, κλάτς. Κλάτς, κλουτς του Λάρα. Το τρίτο. Βλέπει του Λάρα, κλάτς, κλουτς. Και για αυτή είναι αυτό. Είναι πολλοί αυτοί που είναι ψηλά και μας βλέπουνε. Φιλιά σε όλους. Γεια σου Μένιο. Γεια. Πάμε παρακάτω. Καλημέρα σας. Ναι. Ολική, καθολική αναγνώριση. Είναι τεράστια υπόθεση. Και η ΑΕΚ το πήρε πέρσι. Μήπως αναγνωρίστηκε καθολικά από όλους ότι άξιζε να το πάρει. Τώρα και στα φόρα, αν δείτε, μέσα ακόμα και γάβρι. Μέσα στα μηνύματά τους, αυτοί που δεν είναι τελείως τυφλωμένοι, λένε παιδιά μας γυαλίσανε, παιδιά είναι καλύτεροι, παιδιά είναι ανώτεροι, πρόεδρε έκανε μεταγραφές, ποιους παίκτες τώρα έχουμε για να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε τον ΠΑΟ και τα λοιπά. Αυτοί κάνανε μεταγραφές, αυτοί δυνάμωσαν τέτοια. Άρχισε ο κόσμος να ξυπνάει κιόλας ρε παιδιά. Δηλαδή η προπαγάνδα φτάνει μέχρι ένα σημείο. Κάποια στιγμή αυτό το πράγμα καταρρύπτεται και φαίνεται η αλήθεια και η αλήθεια τους πονάει τώρα. Ότι ο ΠΑΟ ξέφυγε. Σε επίπεδο απόδοση, σε επίπεδο ρόστερ, να είναι ο Πέλκα στον πάγκο, να είναι εκτός ο Ίγκασον, να είναι εκτός ο Σβιντέρσκι, να είναι εκτός αυτή τη στιγμή μιλάμε ο Ολιβέρα γιατί παίζει ο Σάκοφ, να είναι όλοι αυτοί οι παικταράδες έξω. Έξω, ο Καρέλη σε ποια ομάδα δεν θα έπαιζε βασικός ελληνική. Και εδώ τώρα είναι εκτός 18, ας πούμε. Να είναι έξω ο Ερίκε. Πάμε, καλημέρα σας. Ναι. Γεια σας. Έλα Παύλε, καλημέρα Κωστή. Καλώς το παιδί. Λοιπόν. Καλώς τον. Θα απαγγείλω, μαζευτείτε, θα απαγγείλω. Βεβαίως, έτοιμος. Περίμενα να σου ετοιμάσω αποθεώσεις στο τέλος, χειροκρότημα. Ετοίμασε μαέστρο χειροκρότημα. Καθάρισε λαιμό. Επειδή, ναι, επειδή ο λόγος έγινε και το σκούφο, λοιπόν. Επικεφαλίδα θα βάλεις, περίμενε θα βάλεις. Ο σκούφος. Ο σκούφος, πάρα πολύ ωραία. Ναι. Περίμενε, έτοιμος. Ναι, ναι, έτοιμος. Ο σκούφος. Ο σκούφος μου και το κασκόλ σου πήρε την ταυτότητα. Σου κάθισε πολύ βαριά αυτή η πραγματικότητα. Και άμα θες να ξαναρθείς την Τούμπα πάλι πίσω, έλα κι εγώ το τεχνητό σάτι να σου εξηγήσω. Ψεύτη, πιάσε στο χέρι σου το φίλο σου τον κλέφτη και δείτε την κατάτια σας μπροστά σε ένα καθρέφτη. Ο ΠΑΟΚ στόχο έβαλε το εξωπραγματικό πρωτάθλημα και κύπελο στον πύργο το λευκό. Αγόρι μου! Αγόρι μου, είμαι πολύ περήφανος για σας. Ξέρετε. Και εγώ, λοιπόν, και όσο είπε ο φίλος, συγκινήθηκα και εγώ που είπε ο φίλος με τα άτομα που είχαν προβλήματα με την όραση που βλέπανε, που ακούγανε το ΜΑΤ και βλέπανε, υπάρχει τρόπος να ακούσουν όλοι όσοι δεν βλέπουν το ΜΑΤ την αναμετάδοση του Κόλκα. Ακριβώς. Έτυχε δυστυχώς. Έβγαλε ψυχή. Να το ακούω σε ένα δωμάτιο του Διαβαλκανικού, τον Κόλκα, μαζί με έναν γνωστό παίκτη του μπάσκετ. Είχε κάποιο θέμα υγείας. Η Δημητρούλα. Και στο ίδιο δωμάτιο ήμασταν με έναν παίκτη του μπάσκετ της πεντάδας μας. Ναι. Φίλε, θα μας διώχνανε. Τα σπάσατε όλα. Μαζεύσανε υπογραφές από όλα τα δωμάτια του Διαβαλκανικού να μας διώξουνε. Γιατί, τι νομίζεις, το Διαβαλκανικό δεν έχει πάω ξάκια. Φίλε, κάθε στο ημίχρονο και στο τέλος του αγώνα κατέβηκα κατευθείαν κάτω στα επίκοντα. Μήπως φέρουν κανένα κόκκινο. Είδες πως φεύγουν όλα γιάνουν. Ναι, φίλε, ναι, όλα, κατευθείαν, όλα. Κατευθείαν. Πάντως ήταν τέλειο, δεν έχω να πω κάτι άλλο. Πώς λέει ο τέτοιος, τον Απόλλωνα να κερδίζω.
Έτσι λένε. Αυτό. Αυτό λέμε έτσι. Και εμείς. Αυτό. Αυτό. Το νου σας ρεμάλια στον Απόλλωνα. Το νου σας ρεμάλια. Αυτά από αύριο. Είπαμε. Άσε να χαρούμε μια μέρα ακόμα τον απόϊχο. Να το ναι, χαρούμε. Ναι, ναι, ναι. Αλλά από αύριο το νου σας ρεμάλια. Εξάλλου παίζουμε Δευτέρα. Άρα έχω τις σωστές μέρες μετρήσει. Προετοιμασία. Ναι, ναι, ναι. Είναι 4 πλην μία, μία μείον. Έτσι βλέπετε. Το ζούμε κι εμείς πίσω από τα μικρόφωνα. Μην νομίζετε. Και είμαστε μάλιστα και σε πολύ δύσκολη θέση. Πρέπει να το ξέρετε ότι η εισαγγελέα έχει διατάξει και προσέχουν και γράφουν τις εκπομπές μας τι λέμε όλες αυτές τις μέρες. Το είπε ο Σταύρος. Δηλαδή σας το λέω κι εγώ. Ήρθε ο εισαγγελέας και ήρθε έξω, υπάρχει εντολή. Μας περιμένουν στη γωνία, τι θα πούμε. Έχουμε εμείς τρόπο να τα πούμε χωρίς να χρειάζεται. Να ξαναπώ τα βηματάκια άμα θέλουν. Ακριβώς. Ένα στιγάκι, ένα στιγάκι. Ψεύτη, πιάσει το χέρι σου το φίλο σου τον κλέφτη και δείτε την κατάρτια σα μπροστά στο ένα καθρέφτη. Χιλιά πολλά! Γεια σου, Παυλάρα! Καλημέρα, γεια σου, αγόρι μου. Πάμε παρακάτω. Καλημέρα σα. Ναι. Κωστή, καλημέρα. Καλώ το παιδί. Πού και πού είμαι, τι κάνει. Πού και πού. Αγόρι μου. Κωστή, πε μου αν είναι φυσιολογικό ότι μετά το ματ, μετά τη νίκη, με έχει πιάσει ένα τρελό άγχο. Για τον Απόλλωνα. Ναι. Όχι μόνο για τον Απόλλωνα, για όλα τα υπόλοιπα παιχνίδια εκεί πέρα. Να σου πω το εξής. Επειδή έχουμε καεί στο παρελθόν με πράγματα που θεωρήσαμε τελεσμένα και εκεί που δεν πήγαμε με το μαχαίρι στα δόντια, γι' αυτό υπάρχει αυτό. Όμως, έχω την αίσθηση ότι τούτα εδώ τα παλικάρια μαζί με το Ρασβάν, αφού ακόμα και την ώρα που έβραζε το αίμα και υπήρχε ο ενθουσιασμός που διέσυρα τον διορισμένο εδώ και πάρα πολλά χρόνια, είδες ότι ακόμα και εκεί που οι παλμοί ήταν σε τέτοιο επίπεδο, δεν ξέχασαν να πούν ότι δεν κάναμε τίποτα ακόμα, έχουμε 10 μάχες, στο τέλος θα πανηγυρίσουμε, κάναμε ένα τεράστιο βήμα, ναι, ναι. Τους πιπιλίζει το μυαλό συνέχεια και ο Ρασβάν και ο Αντρέ που είναι πιο έμπειροι, όλοι τους ξέρουν ότι δεν έχουν κατακτήσει ακόμα αυτό που πρέπει. Πιστεύω στο Λουτσέσκου είναι μεγάλη γάτα. Δεν υπάρχει περίπτωση να πέσει σε τέτοια παγίδα. Αλλά που δεν επειδή ήμουν και στο μάτς με τον Απόλλωνα μέσα στην Τούμπα, δεν θα ξεχάσω, είχαν στηθεί και οι 11 πίσω. Έχουν, μην ξεχνάμε, ένα καλό τερματοφύλακα που βγάζει άμα βρεθεί σε μέρα, δηλαδή δεν τρώει εύκολα. Ακριβώς. Θα τα πούμε αυτά για τον Απόλλωνα από αύριο. Και εννοείται. Πολύ προσοχή. Εννοείται. Εκεί κάνει πάρτι η ΑΕΚ μέσα στο Γαύρο. Εντάξει, δεν το ξέρουμε αυτό. Μπορεί και να γίνει. Καταρχήν ο Γαύρος μέσα στη βδομάδα παίζει Ευρώπη. Παίζει Ευρώπη και η ΑΕΚ πλέον βλέπει τη δεύτερη θέση που φεύγει. Ας φαγωθούν, τι ωραίο να φαγωθούν μεταξύ τους. Τι ωραίο να ζήσουν αυτό το άγχος του να μην παίξουν από Ιούλιο μήνα. Τι ωραία να πάνε στα δύσβατα μονοπάτια του Champions League. Στα κακοτράχαλα, τι ωραία. Για να δούμε τώρα να φαγωθούν μεταξύ τους. Να δεις πώς θα πάνε περίπατο οι περσινές συμμαχίες. Για να δούμε τώρα. Εγώ αυτό το μόνο που θέλω είναι να μην πανηγυρίζουμε ακόμα, είναι πολύ νωρίς, έχουμε πολλά μάτς ακόμα. Όχι, και μην ξεχνάμε, θέλουμε και το κύπελλο, εντάξει. Εννοείται, εννοείται. 27 Φεβρουαρίου που παίζουμε με τον Πανιόνιο, θα τα πούμε αυτά όταν έρθει εκείνη η στιγμή. Έγινε. Τώρα άσε να χαρούμε λίγο το χθεσινό, δεν κατακτήθηκε τίποτα, εγώ το είπα ακριβώς μόλις μπήκα. Δεν θέλω να γίνω ενοχλητικός, δεν θέλω να σας χαλάω το κέφι, θέλω να σας το φτιάχνω. Απλά ας είμαστε προσγειωμένοι, γιατί ακόμα δεν κατακτήσαμε το πρωτάθλημα. Έτσι ακριβώς, προσγειωμένοι. Αυτό, αυτό. Καλημέρα, καλημέρα. Φιλιά, φιλιά. Χωρίς καμία έπαρση, χωρίς καμία αλαζονία, χωρίς καμία τέτοια διάθεση. Τίποτα. Είδατε και οι παίχτες. Καμία εξαλωσύνη. Όλοι μετρημένοι στα λόγια τους. Ο Πασχαλάκης πραγματικά κάθε του κουβέντα ζυγισμένη. Ναι, ο κόσμος τρελάθηκε και από την εμφάνιση και από τον τρόπο που ήρθε. Όμως το μυαλό μας τώρα στο δευτεριάτικο θα είναι, θα τα πούμε όλα αυτά, θα τα συζητήσουμε. Αποθέωση από όλο τον κόσμο. Αυτό. Στους παίκτες και στον προπονητή. Και η χαρά που έδωσαν στον κόσμο. Καλημέρα, ναι! Καλημέρα σε όλα τα ζωμουσάκια. Καλό στο Θουβού! Και στην ΑΕΚ 2014 με τη μακρόχρονη ιστορία της. Κωστή, ο Αλεπουτσέσκου το βέβαια και ο αρχηγός εκείνη την ώρα. Κάναμε ένα μεγάλο βήμα, αλλά δεν έχουμε άλλα 10 παιχνίδια. Τίποτα. Κανένας δεν είναι εξασφαλιστεί μαθηματικά. Και όταν το λέει αυτό, μάλλον προσθέτει συν 6 βαθμούς για κανένα μείον 3. Να είσαι σίγουρος. Έτσι. Ο αρχηγός. Λοιπόν, για τον... Με Ζλάταν... το ίδιο πάθος που μπήκαμε την Κυριακή, με το ίδιο ακριβώς, ούτε ένα δράμι λιγότερης προσπάθειας. Ξέρω και με τον Απόλλωνα τη Δευτέρα. Τους εμπιστεύουμε απόλυτα. Έτσι. Γιατί τρεις πόντοι είναι και την Κυριακή, αυτή,
τρεις και με τον Απόλλωνα. Δεν θα πούνε α. Και να... Έτσι. Και να μην ξεχνάμε ότι και να έρθει και μια γκέλα δεν πρέπει να το πάρουμε στραβά. Ούτε θα πρέπει να φάμε την ομάδα. Να αρχίσουμε να τρώμε τα νύχια μας την ομάδα. Ακριβώς. Θα έρθει και αυτό. Όλα ωραία και καλά. Κάθε πράγμα στον καιρό του και τον Αύγουστο κολλιός. Λοιπόν, για τον Ζλάταν, τον Αλεξάνδρ μας, είναι σαν να είχε μια ωραία μπιπ και την κυκλοφορούσε και γούσταρε. Περνούσε ωραία. Χώρισε επειδή αυτό το ήθελε. Όχι, πρόσεχε, άκου λίγο. Βρήκε μια άλλη, όχι τόσο ωραία, αλλά πολλά λεφτά. Ναι. Λέει η μάνα του, θα εξασφαλιστείς. Ναι, παιδί μου. Μαγαζί, καταλαβαίνεις. Νέα κούρσα θα πάρεις έχει... αυτά. Κότερα. Ναι. Ναι. Και πήγε τώρα με κοινή, έχει τα κότερα, έχει τα αλούτα. Ναι. Αλλά περνάει η άλλη απ' έξω και το μάτι και πηγή του φτερουγίζει. Περνάει. Βάζει το πράγμα. Βλέπει τις φωτογραφίες. Ακούει ένα τραγούδι στο αυτοκίνητο. Βρίσκει ένα παλιό της ρούχο, ένα άρωμα. Μια... Τη βλέπει και περνάει από το δρόμο. Και τρελαίνεται, φίλε. Γιατί εκείνη η καψούρα του, αγόρι μου. Γιατί η καψούρα δεν αγοράζεται, αδερφέ. Έτσι, τον είδε στο Μύρκο χτες. Το τρελοτάκολα, ρε. Δεν υπάρχει, ρε. Ποιο όπως έγραψε από κάτω, μια φορά που αξίζει από πάντα από αρχή. Δεν υπάρχει, ρε, ο τάκολα. Δεν υπάρχει, ρε. Δεν είναι τρελός άνθρωπος. Τι κοινό έχει το Μετρό και ο Ολυμπιακός? Δεν γίνανε ακόμα. Και τα δύο δεν περνούν από την Τούμπα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ωραία. Καλημέρα σας. Λοιπόν. Φιλιά. Γεια σου, Θουβού. Γεια σου, Θουβού. Πάμε παρακάτω. 2310-287-888. Μην παίρνετε άλλο. Να πάρουμε τις τέσσερις γραμμές που είναι. Για να πάμε σε διάλειμμα. Καλημέρα σας. Ναι. Εγώ είμαι Γιώργο. Γεια σου, Γιώργο. Γιώργο. Είμαι πολύ κοντά, να ξέρεις. Να επαναφέρω το σύνδημα που μας έκανε γνωστούς και αγαπημένους. Πάντα, πάντα. Περιμένω όμως. Όχι ακόμα. Όχι ακόμα. Μένιο. 3-2-1 και δεν βγαίνω, βγαίνεις εσύ πρώτος. Λοιπόν, βρέθηκε ο αντικαταστάτης του, του? Μπαρμπασάλα. Βρέθηκε. Ναι. Είναι στο Sky, λέει τις ειδήσεις, ο αξιοαγάπητος κύριος οικονόμου, ναι, ο οποίος δεν μπορεί να το χωνέψει. Δεν μπορεί, Μας λέει για 45 πρωταθλήματα που έχει πάρει ο Ολυμπιακός. Παστίλες για τον πόνο, αληθή. Αλλά δεν μας λέει. Αληθή. Και εγώ έχω μια ερώτηση. Κύριε αγαπητέ, κύριε οικονόμου, στο φετινό πρωτάθλημα, τα ντέρβι που έχετε παίξει με ξένους διαιτητές, για πέστε μου, τι έχετε κάνει? Έχετε δύο ήττες και δύο ισοπαλίες. Και έπαιτε συνέχεια. Δεν πρόκειται να κερδίσετε με ξένο διαιτητή. Χωνέψετε το αυτό. Είδες πως κατέρευσε όλο αυτό. Με ξένο, έπεφτε ο άλλος κάτω. Έπεφτε να πάρει, έτσι του είχαν, έτσι είχε μάθει. Με αυτό μεγαλώνει εκεί κάθε παίκτης που πάει. Εάν θυμάστε και ένα παιχνίδι ευρωπαϊκό, έχει πέσει μέσα ο Φορτουνάκος. Ναι, μας, ναι, ναι. Ο Φορτουνάκος. Ο Πεφτούνης. Μέσα, ναι. Και το λέω, δηλαδή, θα ήταν σήκω. Αλλά σήκω, ρε. Δεν τρέπεσε λίγο, ρε. Αν ήταν Έλληνας, δεν έλεγε αυτή τη βαθμό. Δεν τρέπεσε λίγα, ρε. Εκτός αν δώσουν ξένο διαβατήριο τον αξιοαγάπητο κύριο Κομίνη και το κάνουν να τον φωνάξουν Κομίνο. Μάγεψε πάλι, έτσι. Και μάγεψε πάλι με τα σφυρίγματά του. Μάγεψε. Δεν τρέπονται. Δεν παίζουν οι άνθρωποι, δεν παίζουν. Ας ρωτήσουμε λοιπόν και τον κύριο οικονόμο αυτό. Πονάς, αγόρι μου! Που πονάνε, που πονάνε. Θα μάθετε, θα συνηθίσετε, δεν είναι τίποτα. Λίγο διάστημα θα σας πάρει. Το ωραίο είναι ότι η Ξαρτιά που είναι μαζί την παρουσίαση, ναι, του χώνεται. Και ειδικά χθες και σήμερα του χώθηκε τόσο όμορφα. Γιατί να ασχολείσαι, λέει, κύριε. Για δες, λέει, πέταξε και το άλλο. Ναι. Ότι η Παοξίδας κάτω, λέει, που κυκλοφορεί, λέει, η Μέτρο, η εφημερίδα, ναι, παίρνουν, λέει, το φως, αγοράζουν το φως και βάζουν μέσα την εφημερίδα. Και η γράφει, καλά, λέει, γιατί φοβούνται, πάρουν, λέει, το μέτρο, του Μέτρο. Και η Φόρτσα, χθες χαμός έγινε. Με πέραν τηλέφωνο από κάτω. Συγχαρητήρια και στο Σωτηρακόπουλος, λέγεται ο παρουσιαστής με τα αθλητικά που λέει. Ο Χρήστος Σωτηρακόπουλος. Αυτός πώς το λένε, στο Όπενερ. Ο Σπυρόπουλος. Ο Αλέξης Σπυρόπουλος. Ναι. Γύρισε και έδειξε φωτογραφίες από τους φιλάτους που ήταν με το κολάρο και τη γυναίκα του Βαρέλα. Ναι, βέβαια. Χαμός. Αυτό, εμείς έτσι ξέρουμε να κάνουμε. Έτσι, η καζούρα αυτή είναι. Λοιπόν, αυτό, παιδιά, η σούπα έχει γίνει. Δεν έχει γίνει ακόμη το αυγολέμονο για να τελειώσει.
για να το ρουφήσουμε και να πάρουμε το γεια σου Γιώργαρα! Γεια σου, 4-16, γεια. Φιλιά, φιλιά, κάτσε να σε βάλω. Πάμε, πάμε τις τελευταίες γραμμές για την πρώτη ώρα. Καλημέρα σας. Ναι. Καλημέρα σας. Καλώς το παιδί. Τι κάνετε, πώς είστε. Καλώς την Κολομπά που έχει χώρα. Καλημέρα σας, καλημέρα σας. Τι λες, Κωστή μου, στη χώρα μας θα παίρνανε τηλέφωνα από πακιστανικά τηλέφωνα. Είδες, για να μιλάνε αυτοί που δέρνανε τον τζίλο. Πάλι τα πακιστανικά ρε παιδί μου, πολύ πέρασε ρε φίλε. Και τι μου θυμίζει, τι... να δεις που αυτός Κωστή θα είναι και κανένας υπάλληλος ή φίλος του Φαταούλ Χακέ. Εκείνο που είχε δεχτεί στα σημαίνα. Πώς γίνεται αυτό το πράγμα ρε παιδί μου, πάλι σύμπτωση. Αυτή η Πακιστάν φων πρέπει να είναι πολύ δυνατή, φίλε. Να δούμε πώς γίνεται. Αμός είναι φίλε, από το λιμάνι και έρχεται κατευθείαν, να ξέρεις. Κατευθείαν. Έχει πολύ δυνατό πυλώνα και πιάνει καλά. Πιάνει Ισλαμαμπάντ κατευθείαν. Είναι πραγματικά απεριόριστα προσκυνητά. Προσκυνάνε όλοι τον... Όχι ρε, απλά είναι προσκυνητά. Έχουν εσωτερική κλίση από μπορντέλο σε μπορντέλο. Και εσωτερικό είναι... κλείσμα έχουν πλέον. Κωστή, από μπορντέλο σε μπορντέλο είναι. Εσωτερική χρέωση, φίλε. Πάει τι μονάδα. Δεν χρεώνεσαι. Κανονικά. Κωστή, αυτό που έλεγε πριν για του παίκτε που ήταν εκτό αποστολή, εσύ τι πιστεύει, ότι ο Χατσερίδη που εμεί τον έχουμε απαξιώσει και θέλουμε με κάθε τρόπο να φύγει, είναι χειρότερο από τον Βούκοβιτ και από τον. Σε παρακαλώ. Βασικό θα παίζει στον Ολυμπιακό. Αυτό ακριβώ. Για να ξέρουμε δηλαδή και ακριβώς. Πού βαδίζουμε. Ποια είναι ακριβώς. Η διαφορά η χαοτική μεταξύ των ομάδων. Ακριβώς. Μου, κατέρευσαν όλα. Τελική. 14 ναι, ναι. Τελική για να ράψουμε το αστέρι στη φανέλα. Να συμπληρώσει η ομάδα μας 10 τίτλους που είναι ελάχιστη σε βάση με τη δυναμική της της ομάδας. Αλλά είναι όμως 10 κρυστάλλινοι και πεντακάθαροι. Αυτό ακριβώς. Να πάρουμε το double, το κεφάλι μας κάτω, δεν τελείωσε τίποτα γιατί είναι τρισάθλη και μην ξεχνάμε ότι στα επόμενα 8 από τα 10 μας πρωταθλήματος θα έχει Έλληνες διαιτητές. Ακριβώς. Θα κοιτάξουμε κάθε τρόπο να μου βάλουν την κλοποδιά. Αυτό να με πληγώσουν, να απαξιώσουν αυτό που πάω να πάρω. Α, μπράβο. Αυτό είναι το κυριότερο. Έτσι. Ότι επειδή πλέον δεν μπορούν να το αγωνιστικά χάσαν την ευκαιρία τους, χάσαν την ευκαιρία τους αγωνιστικά. Θα προσπαθήσουν. Έτσι. Να το απαξιώσουν. Αν και σήμερα, δεν ξέρω αν είδες, ακόμη και τα χάρτινα πρωτοσέλιδα μιλάνε για τον πανάξιο πρωταθλητή. Ναι, ναι, ναι. Και αυτό ναι. Ακόμα αυτή... μένα με ανησυχεί. Ακόμα εννοείται και αυτό δεν εφησυχάζω. Όχι, καλούμε ναι, δεν εφησυχάζω. Καλούμε δε. Στο οποιοδήποτε αβαβά πέναλτι δοθεί από εδώ και στο εξής. Όποιον παίκτη του ΠΑΟΚ πάει να το εκτελέσει, να το ρίξει στα πουλιά. Έτσι. Αν ακούει κάποιος που ακούνε οι δικοί τους άνθρωποι ή από την ομάδα ή από τον περίγυρο ή από φίλους ή από γείτονες. Το λέμε τώρα. Θέλουμε να μην υπάρχει ούτε μία κοιλίδα. Αν δοθεί ένα οποιοδήποτε πέναλτι υπέρ μας για να πατήσουν πάνω εκεί και να πούνε ορίστε, στα πουλιά! Δεν το έχουμε ανάγκη. Δεν το έχουμε ανάγκη. Τέλος. Εδώ είδες τώρα. Για ένα σηκωμένο χέρι του Βιερίνια πέσανε να πούμε 15 μερόνυχτα. Δεν ξεχνάμε τα πρωτοσέλιδα κάποιων που μας είχαν τότε δαχτυλοδεικτούμενος και ναι, τώρα ναι, το τώρα όμως, τώρα να πουλήσουμε κανένα φίλο. Τώρα να πουλήσουμε κανένα φίλο, φίλε, έτσι θα πουλήσω, ξέρετε τι θα πουλήσετε. Έξι. Και κάτι τελευταίο, Κωστή μου, πρέπει η ΠΑΕ ΠΑΟΚ να κηρύξει ως ημέρα ορόσημο της ανεξαρτησίας και της δυναμικής του ΠΑΟΚ ή την 30η Νοεμβρίου του 2016 ή την 1η Δεκεμβρίου. Την ημέρα που μετά τον αγώνα με τον ΠΑΟΚ Ατρόμητος 3-4 έφυγε από αυτή την ομάδα ο Τζαβέλας και άλλαξαν τα πάντα στον ΠΑΟΚ. Τι θυμήθηκες. Τότε που καθάρισε η Βουγάδα. Τι θυμήθηκες, αδερφέ. Και όμως, Κωστή μου, κάτσε και δες τα αποτελέσματα της ομάδας από εκείνη την ημέρα και μετά. Είναι εξωπραγματικά τα ποσοστά. Τι θυμήθηκες. Ναι. Δεν πειράζει. Γιατί νομίζω ότι όλα είναι κάποια αλληλουχία γεγονότων. Αν κάτσουμε και μετρήσουμε πόσες ήττες έχει εντός της Ελλάδος η ομάδα μας από εκείνη την περίοδο, μπορεί να μην είναι ούτε 5 σε μάτς. Ούτε. Σε σύνολο 80 αγώνων. Ούτε. Συνεχίζουμε, Κωστή. Αυτό. Το νου μας ρεμάλια όλοι. Αυτό. Δεν τελείωσε φιλιά. Τίποτα. Γεια σου, Χριστάρα. Γεια σου, Χριστάρα. Πάμε τελευταία γραμμή. 2. Πριν το διάλειμμα. Ναι, καλημέρα. Sorry που περιμένατε. Καλημέρα. Καλώς το παιδί. Καλώς τον. Έλα και νόμιζα είμαι ο τελευταίος από Λονδίνο. Όχι, έλα, Λονδίνο, έλα, Λονδίνο, έλα, αδερφέ μου, έλα. Πάμε. Καλημέρα, Ζουμουσάκια. Αγόρι μου, καλημέρα, καλημέρα, Ζουμουσού. Η τρέλα δεν έχει φύγει ακόμα. Δεν έχει, φίλε. Καλά, δεν πέφτει. Εδώ και καιρό δεν πέφτει. Δεν πέφτει, καλά, δεν πέφτει, δεν πέφτει, φιλάστο. Δεν πέφτει. Απλά πήρα μια μέρα ακόμα, επιτρέπετε. Μια μέρα ακόμα, αφού παίζουμε Δευτέρα, ρε παιδί μου. Άσε με να χαρώ λίγο κι εγώ.
Έτσι, όχι, πολύ καλά. Εγώ τίποτα, θα κάνω μια ερώτηση σε όλη την Ελλάδα και στις υπόλοιπες ομάδες. Μπορούν να ακολουθήσουν αυτό που πάει να κάνει ο ΠΑΟΚ? Νομίζω όχι. Χωρίς τα φράγκα τα έτοιμα του Champions League δεν μπορούν. Ο ΠΑΟΚ τόσο καιρό αυτός ο άνθρωπος έχωνε, πλήρωσε, μάτωσε, έμαθε. Είδατε, δείτε λίγο τις κινήσεις του Γενάρη. Τους παίκτες που ήρθαν το Δεκέμβρη σε σχέση με άλλους Δεκέμβριδες. Σε σχέση με άλλα καλοκαίρια. Μαθαίνεις κιόλας, φίλε. Την πληρώνεις και μετά λες, τώρα θα πάω πιο φιλοσοφημένα. Πώς θα κάνουν αυτοί οι μεταγραφές? Σου απαντώ στο ερώτημά σου. Χωρίς τα 25 μύρια τσέπη παντελόνι. Πώς? Για να τους δούμε τώρα. Τώρα θα δούμε πραγματικά αν θέλουν να επενδύσουν. Μα και τότε που τα παίρνανε, επενδύανε αλλού. Τέλος πάντων, εντάξει, είναι και αυτό που λες σωστό. Σωστό και αυτό που λες. Σωστό. Επενδύανε αλλού, δεν επενδύανε σε ομάδες. Σωστά. Τέλος πάντων, η ερώτησή μου είναι και προς τις μικρότερες ομάδες. Θέλουν ένα καθαρό ποδόσφαιρο τελικά όλοι αυτοί εκεί πίσω που μιλάνε? Θα έπρεπε να πανηγυρίζουν όλοι για αυτό που κάνει ο ΠΑΟΚ. Αλλά δεν τους αφήνει, φίλε, ο φανατισμός. Δεν θα μου πεις εσύ αν το έκανε αυτό το πράγμα άλλη ομάδα. Δεν ξέρω. Δεν μπορώ να απαντήσω. Δεν θέλω να είμαι έντιμος. Δεν ξέρω αν θα το έκανα. Θα ήθελα όμως να φτάσω κι εγώ ψηλά. Θα ήθελα ο ανταγωνισμός, θυμίσου λίγο το μπάσκετ μεταξύ ΠΑΟΚ-Άρη εκείνη τη δεκαετία. Πόσο ένας συμπαρέσυρε τον άλλον ψηλά. Πόσο ένας που ήταν καλύτερος ήθελε τον άλλον να τον περάσει. Και πώς υπήρχε αυτό το πράγμα. Έτσι. Τώρα λίγο δύσκολο να το εξηγήσεις, αλλά okay. Ούτε είναι της παρούσης. Χθες μιλούσα με την μητέρα μου και μου στέλνει μια φωτογραφία, αδελφέ, παλιά, από το 97, όταν είχα πρωτοέρθει στην Ελλάδα, την Κατερίνη συγκεκριμένα. Ναι. Και η φωτογραφία έχει δίπλα ένα μαξιλάρι του ΠΑΟΚ, το οποίο από το 97 δεν το αποχωριζόμουν και ακόμα το έχω. Τώρα το έχω στείλει στην Αλβανία, βέβαια, το έχω στο σπίτι εκεί, οπότε πηγαίνω και θυμάμαι εκεί, το έχω εκεί. Και θυμάμαι, ο νονός μου είναι εξής, χάρτινος. Ναι. Και μου έδωσε τη σάκη και εγώ το πέταξα. Το πέταξα και λέω, δεν μου αρέσει αυτό. Μου τα έλεγε η μάνα μου χθες. Και έχω το ΠΑΟΚ, το έχω σε φωτογραφία, θα στο στείλω. Αγόρι μου. Να δεις, καταρχάς είμαι, δεν εντάξει, καμία σχέση το 97. Καλά τώρα, φίλε, τότε όπως ήμασταν, άσε τώρα. Με κάτι λαχούρια που κάμισε, άσε. Αλλά εντάξει, με έστειλε πολύ πίσω. Τίποτα. Φιλιά είμαι, πολλά. Είμαι πολύ χαρούμενος. Χαρείτε το, ζήστε το αυτό όλο που γίνεται, ζήστε το. Αυτό είναι ζουμουσού όλο αυτό που γίνεται. Φιλιά στο Λονδίνο. Γεια σου, αδερφέ μου. Γεια. Μαέστρο, πάω διάλειμμα, άλλη μία. Ναι. Καλημέρα. Καλώς τον Ιώβ. Ναι, ο Ιώβ, ναι, πραγματικά. Πήγα κάπου, ξεφόρτωσα, μπήκα στα μάξι. Αγόρι μου, έλα, λεβεδιά μου, έλα, εγώ φταίω. Γρήγορα, ότι η πακιστά φόνα έχει πολύ καλό συνδρομητικό πακέτο. Δεν έχει πιάτο, αλλά έχει τηγάνι. Τηγάνι, κανονικά. Λοιπόν, Κυριακή ξεκινάνε τα play-off για τη δεύτερη θέση. Εμάς δεν μας απασχολεί αυτό. Ούτε μας απασχολεί αυτοί που θα έρθουν. Γιατί δεν μας ενδιαφέρει η όπισθεν αν είναι πίσω δεξιά ή πατητή. Σωστό. Δεν κάνω όπισθεν απλά. Στο τραχτέρ δεν μας ενδιαφέρει αυτό το πράγμα. Δεν κάνω. Εμείς δεν πάμε κάνω. Να κάνουμε το 10 στα 10 και στο τέλος αυτό. Θα κάνουμε τη σούμα. Αυτό ακριβώς. Κάτι για το μπάσκετ, να μην ξεχνάμε ότι αύριο το είναι ημιτελικό. Μπροστά μου. Ραντεβού με την ιστορία. Αύριο. Ραντεβού με κίνη. Την ιστορία. Ραντεβού. Πρόκρισε τελικό. Ευχαριστήθηκα που βγήκε ο Phil Goss πρώτος στα τρίποντα. Το χάρηκα πάρα πολύ. Και αυτό ο παίκτης έχει καθίσει, Κώστα, μόνο και μόνο ενώ είχε πρόταση για να συμμετέχει σε προπονητικό team στο NBA, έχει καθίσει για μια τελευταία χρονιά και δήλωσε ο άνθρωπος, θέλω να παίξω ένα Final Four και ένα τελικό. Ναι, πρόσεξε, κερδίζεις το All-Star Game μέσα σε μια πολύ ωραία ατμόσφαιρα το τελικό στα τρίποντα. Το διαγωνισμό στα τρίποντα. Ήταν διαγωνισμός, ήταν τέτοιο εκπαιδευτικό πρόγραμμα πώς μπαίνουν τα τρίποντα. Ναι, ρε παιδί μου, να δείξει τους υπόλοιπους. Κερδίζει. Ναι, πάει ο άλλος με το μικρόφωνο λοιπόν, ο Κώστας Χαλβατσιώτης. Πάει λοιπόν να του πάρει τη δήλωση και εκεί μέσα στην χαρά του τι λέει, Keep PAOK Alive. Ναι. Το μυαλό το αφιερώνω, λέει στους συμπαίκτες μου, στον Γκόνιαρη που πέρσι συμμετείχε στα τρίποντα και που είναι τραυματίας. Το μυαλό του λοιπόν εκεί. Φαντάζομαι αυτός ο παίκτης να ήταν 31 και όχι 35-36 πόσο είναι. Θα ζήσουμε ακόμα ένα νέο Λίβιγκστον που θα έρχεται μετά από χρόνια και θα κλαίει για τον ΠΑΟΚ. Κύπελλο που πήρε. Αυτό. Λοιπόν, βάλουμε και στην κλήρωση Θωμάς 155. Γεια σου Θωμά! Καλή συνέχεια. Να σε καλά. Διάλειμμα, ξαναλέμε. Αιγαίων Ψαραγορά, δικητήριο, ωραιόκαστρο.
214.069-56-66. Παραγγελιά έρχεται καθαρισμένο, φρεσκότατο. Πηγαίνετε, βλέπετε τι γίνεται στους πάγκους εκεί. Πανικός. Φυσικά ηλεκτρονέτ Παπουκίδης Νικολαίδης με Huawei, ειδικά αυτό το διάστημα, σε κινητά, σε smartwatch, σε έξυπνες ζυγαριές, κολοσσός παγκόσμιος. Μπαίνετε, ζητάτε τον Παπουκίδη, λέει ο Τσατσαρός, λέει ότι είσαι κορυφαίος στα ηλεκτρικά. Έκπτωση κάνε μου, κόψε μου, τηλεόραση, ψυγείο είναι, κουζίνα είναι, γιγαντοοθόνη είναι, οτιδήποτε είναι. Κινητά, τάμπλετ, τα πάντα. Και βέβαια, δεν ξεχνάτε ότι πληρώνουμε σήμερα υπέροχο τριήμερο στο Καϊμάξ Αλάν, στο Λίθος Hotel Spa. Πάμε διάλειμμα και επιστρέφουμε! Έτσι! Πάμε! Μπουκάραμε βουόρα. Θα πω σε λίγο χορηγούς. Πάμε γιατί περιμένουν 5 γραμμές. Εδώ είμαστε, ζούμου σου λέμε, και κάθε πίκρα καίμε. Στον απόϊχο, στα υπέροχα απόνερα της κυριακάτικης πραγματικά παράστασης για ένα ρόλο εκοφαντικής απάντησης στους αμφισβητείες, στο ξεγύμνωμα αυτού που μέσα στην αλαζονία του νόμιζε ότι θα έρθει όπως άλλες φορές, πατώντας βέβαια στις παράγκες, πατώντας στις διαιτησίες που σε κάθε πέσιμο παίκτη σφύριζαν, αυτούς που μου κόβαν τον δρόμο, αυτούς που μου χαλάσαν τις Κυριακές, τους διέσυρα. Αυτό είναι αυτό. Υπόκληση από όλη την Ελλάδα. Πάμε στις γραμμές. 23-10-287-888, ξαναλέω, μου αφήνετε και το νούμερο τα τρία τελευταία ή το στέλνετε στο FM κενό το μήνυμα στο 54526 για ένα υπέροχο τριήμερο στο Λίθος Hotel & Spa στο Καϊμάξ Αλάν. Καλημέρα σας. Ναι. Ναι. Καλώς το παιδί. Τι γίνεται, φλεγό. Καλά, αδερφέ. Ναι. Είδα στο ίντερνετ φωτογραφία τον Κούλι με τέτοια, με μπλούζες και με αυτά του Ολυμπιακού. Του Γαύρου, ναι. Όλα. Ναι, ναι, κανονικά. Ναι, είναι σαν να χτυπήσαμε αυτό τον ίδιο. Ναι. Χτυπήσαμε κανονικά. Την... Κανονικά. Αυτό, μια ζωή με την... αυτή η Ολυμπιακή τη πλάτη Νέα Δημοκρατία. Μια ζωή. Όχι μόνο τη Νέα Δημοκρατία, γιατί δηλαδή επί Πασόκα, α πούμε, ή επί ΣΥΡΙΖΑ δεν ήταν ευνοημένοι. Πάντα. Ήτανε. Πάντα. Ναι. Πάντα. Πάντα. Ναι. Δεν είχαν κόμμα. Αυτοί φύλανε, κατεβάζανε αυτούς που ήθελαν. 35 χρόνια αδικία γινόταν. Ακριβώς. Πόσο χρόνο είσαι? Σαν εσένα. 32, φίλε, είναι μια υπέροχη ηλικία. 116. Το τηλέφωνο σου? Ναι. Πες μου και το όνομα. Αστέριος. Γεια σου, Αστέριε. Ναι, bye. Να είσαι γερός. Πάμε παρακάτω. Καλημέρα σας. Ναι. Ναι. Καλώς το παιδί! Ναι! Ναι, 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 ναι. Ένα. Μεγάλο παιχνίδι κάνεις, το ξαναλέω, μεγάλο παιχνίδι κάνεις, Ευγένη, και προχθές. Φίλε, Κωστή, να το πάρουμε λίγο από την αρχή. Βεβαίως. Ήταν ο Αδάμ και η Εύα. Από την στιγμή που ανέλαβα τον Ευγένη... Αλήθεια λες. Και η μεγαλύτερη παντελονάτη απάντησή μου ήταν ότι όταν δεν έπεσε καλά, δεν τον αφήνω. Δεν τα λάθω. Έτσι. Δεν τον εγκατέλειψες. Δεν τον εγκατέλειψες. Όχι, φίλε. Το μάτι μου κόβει, έχει σειράτια μετά. Ποιος είναι ο μεγαλύτερος πόνος του, Κωστή μου? Αυτός! 1-0! Αυτός ακριβώς. Αυτός. Ο πόνος ο μεγάλος είναι ότι διαπιστώνουν, και το συζητούσα χθες με έναν Ολυμπιακό, ότι διαπιστώνουν ότι ο Σαββίδης κάνει, δεν θα τους αφήσει για τα επόμενα 20 χρόνια να κάνουν τίποτα. Γερός να είναι ο άνθρωπος. Ναι. Γιατί λέει, αυτός θα κάνει ακριβώς το αντίθετο που κάνει, που έκανε ο Μελισσανίδης, και ακριβώς το αντίθετο που έκανε ο... Αυτός ακολουθεί το δικό του δρόμο, που είναι ο δρόμος της επένδυσης, που είναι ο δρόμος της... Λέει τα λεφτά του Champions League και θα τα χώνει στην ομάδα. Ακριβώς. Θα τα χώνει στην ομάδα. Δεν θα αυτός μας είναι ο φόβος τους. Αυτός είναι και ο μεγάλος φόβος. Δεν είναι ότι θα πάρουμε ένα πρωτάθλημα μόνο. Όχι, είναι ότι θα ξεκινήσει κάτι που μετά θα πρέπει πάρα πολύ κόπο, πάρα πολύ χρήμα. Ο πόνος τους, όχι ο φόβος τους. Γιατί κάθε χρόνο θα τους πονάει ακόμα περισσότερο. Ακριβώς. Έτσι είναι. Φέτος δεν μπήκαν τα 5 με τις ευκαιρίες και τα δοκάρια. Εντάξει. Ναι. Θα μπορούσε άνετα. Δεν είναι αυτό που λέμε, δεν είναι ουτοπία. Έτσι. Όχι, δεν είναι, όχι, φυσικά δεν είναι. Είδατε πώς πήγε το μάτς. Θα μπορούσε άνετα να πάει ο άλλος, να πάει το παιχνίδι μακριά. Του χρόνου, αν επενδύσει, αν περάσει με το καλό στους ομίλους και επενδύσει τα λεφτά αυτά σε παίχτες, τι θα γίνει. Αυτός είναι, φίλο, ο τρόμος τους.
Κατάλαβες. Δεν είναι μια συγκυρία. Δεν είναι ότι έκατσε. Γιατί πέρσι, ας πούμε, του Μελισανίδη, έτσι όπως έγινε με την κλοπή, όπως και ο ίδιος το είπε. Δεν το περίμενα. Τι να περιμένεις. Τα τακτοποίησες όλα. Έγινε όπως έγινε το πράγμα και βρέθηκες με ένα πρωτάθλημα. Το ότι ήταν συγκυριακό φάνηκε πώς κατέρευσες φέτος, πώς σου φύγαν όλοι οι καλοί παίχτες, πώς έμεινες από μήνα. Οκτώβρη-Νοέμβρη εκτός πρωταθλήματος, το 2014, το 2015. Πέρυσι η 20η ήταν η εξαργύρωση του πρωταθλήματος Wagner, πώς λεγόταν, Απόλλων Καλαμαριάς. Έτσι. Πέρυσι ήταν η εξαργύρωση και του πρωταθλήματος. Και πόσο το άξιζα εγώ πέρσι, φαίνεται ότι φέτος πάω και το παίρνω πάλι. Καταλάβατε ρε παιδιά, η αλήθεια. Ό,τι και να πούμε εμείς πίσω από τα μικρόφωνα. Άντε πες ότι δεν μπορούμε να είμαστε υποκειμενικοί, αντικειμενικοί. Η πραγματικότητα φαίνεται μέσα στο γήπεδο, μέσα στο χορτάρι του τι γίνεται. Έτσι, ήμουνα, κάτι τελευταίο χωστή θα σου πω και να μην γράψω την γραμμή. Ήμουνα με ένα φίλο, ο οποίος είναι Ολυμπιακός, εντάξει, όλοι έχουμε τα προβλήματά μας, τι να κάνουμε, θα τους αγαπάμε. Κάνεις ένα τέλος. Κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού, του λέω 2-0 το ματς, εντάξει, λέει 2-2 θα λήξει. Του λέω, ρε, πώς θα λήξει 2-2, έλα ρε, βγάλατε γλώσσα. Με τον ίδιο άνθρωπο βρέθηκα και χθες το βράδυ. Εντάξει. Με τον που τον είδα, του λέω, συγγνώμη ρε φιλαράκι. Δεν πειράζει, λέει, έχεις καλύτερη ομάδα και φίλε. Σόπαρε φίλε! Τα πράγματα φίλε! Το ρώτησες εσύ! Εσύ τον ρώτησες! Τη συγκεκριμένη ερώτηση που κάνουμε πώς αυτές τις μέρες! Πονάς αγόρι μου! Πονάν τα παλουκάρια! Πονάς αγόρι μου! Ζω τη στιγμή που θα μας φέρει ο πρόεδρος ένα παίχτη τύπου Ριβάλντο φίλε! Όλα θα γίνουν στην ώρα τους αδερφέ! Όλα! Αυτό, με αυτή τη στιγμή ζω! Όλα θα γίνουν! Όχι μόνο εγώ φαντάζομαι! Όλοι μας, γιατί όλοι μας πιστεύουμε ότι αυτός είναι τρελός και... Όλα θα γίνουν αδερφέ, όλα. Όλα. Στην ηλικία τη σωστή και με τη σωστή διακίνηση. Τον ευχαριστούμε για όλα αυτά που κάνει, για αυτά, όλα αυτά που έχει κάνει. Έχουμε πει πάρα πολλές φορές, είσαι παλιός ακροάτης. Όλα ακολουθούν μία συνέχεια. Όλα είναι αυτό. Με μία σειρά που πρέπει. Δεν μπορείς να χτίσεις τέταρτο όροφο χωρίς τεμέλια. Σιγά σιγά, πληρώθηκαν τα χρέη. Ξεκαυκαλίζεται όλο αυτό το βρώμικο σύστημα με τους τακτικούς διαιτητές, με τους ξένους διαιτητές, με το σύστημα όλο αυτό με την ΕΠΟ που έφυγε. Έτσι, εμείς ζητάμε το ΒΑΡ, αυτός ο άνθρωπος ζητάει το ΒΑΡ. Έλα, αν έχουμε... Ακριβώς. Και όλα αυτά. Σωστή, αν θυμηθούμε την πρώτη συνέντευξη τύπου που έκανε όταν έφερε τον Στέφενς, το είχε πει ξεκάθαρα. Τώρα να σας φέρω όλη την Μπαρτσελώνα. Ακριβώς. Και επίσης είχε πει και κάτι άλλο. Θέλω να επιστρέψει η χαρά στην Τούμπα. Αν έβλεπες τον κόσμο όπως έφευγε προχθές και παντού πάνω στη γη όπου υπήρχε Παοξάκη, θα καταλάβαινες. Φιλιά, γεια σου Άγγελε. Ζουμουσού, καλημέρα. Ζουμουσού, αδερφέ μου. Πάμε παρακάτω. Τι είναι το Ζουμουσού, με ρωτάει ο Χρήστος, είμαι καινούργιος στην παρέα εδώ και 10 μέρες. Το Ζουμουσού είναι τα αρχικά για το ζούμε μεγάλες στιγμές. Μεγάλες. Όχι ευχάριστες μόνο, όχι χαρούμενες. Τι ζούμε τις μεγάλες στιγμές. Σαν εκπομπή, σαν παρέα, με την ομάδα, με τον ΠΑΟΚ, με τις αιμοδοσίες μας, με τον τρόπο που σκεφτόμαστε για τη ζωή, με τον τρόπο που αγκαλιάζουμε αυτό που έχει την ανάγκη, με την τρέλα που έχουμε, με την παιδικότητα, με το όλο αυτό είναι Ζουμουσού. Όλο αυτό που ζούμε, όλο. Καλημέρα σας. Ναι. Καλημέρα. Καλώς το παιδί. Ρε πυσία, βρε μάτι κάλχα. Καλώς τον Αντιφράγκο. Δεν είμαι Αντιφράγκο. Δεν είσαι Αντιφράγκο. Όχι. Όχι. Από Good Village. Έλα ρε Good Village. Έπεσα έξω. Φίλε. Έλα καλό χώρι. Ίδιες οι φωνές. Ίδιες. Δεν πειράζει. Λοιπόν, περιμένω χθες και σήμερα από το πρωί να βάλεις ένα τραγούδι. Ναι, για πες. Αυτό εδώ. Δεν ακούγεται αδερφέ. Είναι το τσούμπα τσούμπα παιχταρά μέχρι και το ζουμουσάκι μου 2,5 χρονών. Εγώ δεν το πρωτοέβαλα αυτό. Το έβαλα, αλλά περιμένω χάρη σήμερα. Το έχουμε στο πλάι και περιμένουμε να το βάλουμε. Ξέρεις πόση ώρα. Λοιπόν, θέλω να σε πω γιατί είσαι πυσία και μάτι κάλχα. Θυμάσαι που σου είχα πάρει πριν κάνα μήνα και σου είχα πει ότι εμένα μου λείπει ένα παίχτης από το Στόχ και τι γύρισες και μου είπες. Ότι θα το δούμε αυτό από το Βιερίνια. Ακριβώς. Είδες. Χωρίς να παίζει προωθημένος καθαρός. Τι κολάρα ήταν αυτή. Δεν είναι ακριβώς οι κινήσεις αυτές που είχε ο Στόχ. Τι κολάρα είναι αυτή. Δηλαδή πάσα, μοιάζει ότι κινήσεις, σουτ, κρέμα, μαλλιά. Ακριβώς. Αυτό το χειρόφρονο που έχει από αριστερά, που το δεξί του πόδι είναι το καλό, έτσι. Βλέπετε με ποιο εκτελεί τα φάουλ. Με ποιο σουτάρει.
αλλά το έχει το ανάποδο το πόδι, τον κάνει χαζό εκεί, δεν τον προλαβαίνει ο άλλος. Κατάλαβες. Ξεκάθαρα. Λοιπόν, για να μην κρατάμε τις γραμμές, θέλω να πω τον κόσμο, μην ασχολείστε με κανένα με τους κάτω. ΠΑΟΚ είμαστε, δεν μας νοιάζει τίποτα. Κοιτάμε μόνο μπροστά. Μ' άρεσε προχθές που στις ειδήσεις, νομίζω, στο Star βγάλανε τον Αντελίνο που είπε αυτό. Κερδίσαμε με το κοριτσάκι το αγκαλιά. Τι ωραίο. Αυτό ρε φίλε. Αυτό είμαστε. Τι ωραίος άνθρωπος. Λοιπόν. Αυτό. Δηλαδή, πραγματικά συγκινούμε έτσι. Όλοι, ο Κρέσπο, το νεογέννητο παιδάκι του μπήκε μέσα, φίλε. Ναι, ναι, ναι. Να κουμπάει στην αγκαλίτσα του, όλοι με τα παιδιά τους, οικογένεια. Παιδιά το λέμε συνέχεια. Αυτό είναι. Αυτό είναι ο ΠΑΟΚ. Οικογένεια, φίλε. Τέλος. Οι άλλοι, όπως μας βρίζουν, ας πάνε να πνιγούν. Δεν πειράζει, φίλε. Δεν πειράζει. Λοιπόν, κοφτήρα, όταν τις γραμμές βάλαμε στην κλήρωση 7-19, με 3 από καλοχώρι. Γεια σου, Πετράν. Φιλιά. Να σε καλά, να σε καλά. 7-19. Πάμε παρακάτω. Καλημέρα σας. Ναι. Ναι, καλημέρα μας. Το τσούμπα τσούμπα παικταρά το έχουμε και θα το βάλουμε. Απλά έχει τώρα τόσες γραμμές που δεν προλαβαίνουμε. Καλημέρα. Ναι. Ναι, καλημέρα, μ' ακούτε. Καλώς το παιδί, καλώς τον. Καταρχήν θέλω να πω ότι έχεις πολύ ωραία φάτσα εκτός από φωνή. Εκτός από δεν άκουσα, έχει ωραία φάτσα. Εκτός από φωνή. Έλα, καλώς. Εσένα μιλάνε τα μάτια σου. Αδερφέ, έλα. Λοιπόν, εμένα με λένε Λευτέρη και ήμουν χθες εκεί και σου είπα καλημέρα. Καλώς τον Άεκτσι, καλώς τον Άεκτσι. Τα είπαμε, φίλε, όμορφα. Λοιπόν, άκουσε να δεις τώρα τι γίνεται. Γιατί εγώ έφυγα από εκεί άϊπνος, από την όμορφη πόλη. Ναι. Α, δεν είσαι Σαλονικιός. Λες να είμαι Σαλονικιός και να είμαι ΑΕΚΤΣΙΣ. Έχει και τέτοιους. Κανα δυο, έχει. Αυτοί έχουν πρόβλημα στο μυαλό. Εδώ έχει και γάβρους στην πόλη. Τι λες τώρα. Και βάζει αυτοί, αυτοί δεν έχουν μυαλό. Τέλος πάντων. Γιατί εγώ συνάντησα στη Σαλονίκη... ανθρώπους οι οποίοι είναι Ολυμπιακοί και τους συνάντησα στη Σοφούλη. Μάλιστα. Και μιλούσανε και σαλονικιώτικα και εγώ στη Σαλονίκη 6 χρόνια που ήμουν φοιτητής. Πώς και δεν έγινες παοξάκι 6 χρόνια στη Σαλονίκη. Εγώ σε είδα ένα παλικάρι να πούμε με ωραία άποψη, με καθαρό βλέμμα, συμφώνησες σε αυτά που σου είπα, μιλήσαμε ωραία εκτός αέρα. Εγώ όταν ήμουν στη Σαλονίκη ήμουνα και στην 4α και στην 4β και στην 6. Καλά σε κατάλαβα ότι έχεις πάρει να πω. Αλλά ήμουνα και στη θύρα του Ηρακλή στο κέντρο απέναντι από τους επίσημους στο Καφτατζόγλιο. Μάλιστα. Όταν έπρεπε να ήμουν εκεί και ήμουνα και στο γήπεδο του Απόλλωνα Καλαμαριάς όταν έπρεπε να δώσω την παρουσία μου εκεί και πήγα με τα πόδια στο γήπεδο της Καλαμαριάς. Είχε έρθει προπονητής ο Αναστόπουλος. Εγώ ήμουνα πάνω από τον πάγκο του Αναστόπουλου. Και του έλεγες λογάκια, του έλεγες ευχές. Του έλεγα και ήρθανε στο τέλος του αγώνα, θες να το πιστέψεις, θες όχι. Ήρθανε από το πέταλο Ροσονέρι, ναι. Και μου είπανε έλα την άλλη Κυριακή πάμε εκτός. Καλεσμένος, guest star. Θα έρθεις μαζί μας. Λέω παιδιά, λέω εγώ με ξένη ομάδα, με άλλη ομάδα, όχι ξένη. Δεν μπορώ, με άλλη ομάδα. Με άλλη ομάδα δεν μπορώ να ταξιδέψω, μόνο με ΑΕΚ. Έγινε! Σε χαιρετώ! Περίμενε, δεν τελείωσα. Πάμε! Έκανα 10 ώρες να γυρίσω στην Αθήνα γιατί 6 ώρες μου φτιάχνανε το αυτοκίνητο. Ναι. Έπαθε ντρόμπα νερού. Ωραία, όταν... φίλε. Και εκεί που ήμουνα κυκλοφορούσα με την μπλούζα την original, την οποία δεν την κυκλοφορούσα στη Θεσσαλονίκη, την είχα στα μάξι. Καλά έκανες. Αλλά μόλις έφυγα τα μάλγαλα την έβαλα. Ναι. Λοιπόν, και όταν κυκλοφορούσα εκεί, έρχεται και μιλήσαμε με ένα παιδάκι Ολυμπιακό. Μου λέει ο Ολυμπιακός, φίλε μου λέει, δεν παίξαμε. Γι' αυτό χάσαμε. Τώρα το κατάλαβα. Αλλά αυτός. τους έχουν κάνει. Περίμενε όμως. Ναι. Τους έχουν κάνει όμως πλήση εγκεφάλου ότι ο ΣΥΡΙΖΑ τα φταίει και είναι πρώτος ο ΠΑΟΚ. Και ότι όταν θα φύγει ο ΣΥΡΙΖΑ. Θα τα πάρει ο Ολυμπιακός. Εντάξει. Δεν του χάλασα το όνειρο. Δεν πειράζει, άστονα. Γιατί εγώ ξέρω ότι για να πάρει ο Ολυμπιακός πρωτάθλημα πρέπει πρώτα να αλλάξει νοοτροπία. Αυτό. Αν δεν κάτσουν μόνοι τους να καταλάβουν τι έχει γίνει. Έγινε, yeah. Αδερφέ! Σε χαιρετώ! 20 χρόνια θα κάνουν. Φιλιά! Να είσαι γερός! Είσαι ΠΑΟΚ, να ξέρεις. Πάμε να πάρουμε γραμμές, μην τηλεφωνείτε άλλο. Έχουμε 4 περιμένουν. Καλημέρα. Ναι. Φίλε μου. Καλώς το παιδί. Καλώς τον. Θα θυμούνται αυτοί ότι πάθανε ένα φίστινγκ. Ένα φίστινγκ. Φίστινγκ. Από το φιστίγι είναι αυτό. Ακούς.
και 5 στο αυτό το νούμερο. Τώρα γίνεται χαμός. Στο Facebook. 10 και 5. Μα δεν θα μπορέσω τότε. Ε, τι να κάνω τώρα αφού περιμένω 4 γραμμές. Δεν μπορώ. Δεν μπορώ. Θα στο Χρήστο να σας αφήσω κάτι. Έγινε. Φιλιά, να είσαι γερός. Πάμε παρακάτω. Καλημέρα σας. Ναι. Γεια σας. Καλώς το παιδί. Κωστή. Ναι, σ' ακούω στο βάθος. Πολύ βάθος. Ναι, γιατί είμαι σε τούνελ. Ξεκίνησα από βέβαια και κοντεύω να φτάσω Καστοριά. Έλα αγοράκι μου, έλα πες, σ' ακούω. Κατάλαβες ποιος? Όχι, αυτός ένα μηδέν, πάμε. Ο ποτέ με την πρώτη. Έλα ρε ποτέ με την πρώτη, γάμο το μπελά μου, έλα. Για έλα, πες, ακούς. Έλα. Εγώ θέλω να σου πω μόνο ότι πέρσι τέτοιο καιρό η ομάδα ξεκίνησε να ρολάρει, έτσι. Ναι, λίγο, λίγο πριν, ναι. Επίσης πάλι λίγο πριν, όχι σήμερα, πριν κανένα μήνα, πάλι ναι. Ξεκίνησε ένα ρολάρι ομάδα. Ναι. Τυχαίως δεν το θεωρώ. Όχι βέβαια. Έτσι. Όχι. Εντάξει, σταματήσανε, άρα... και σταματήσανε και τα ευρωπαϊκά μάτς που κόστιζαν σε δυνάμεις, όχι. Γιατί έχουν και παίκτες μεγάλους ηλικία. Έπαιξε όπως... και αυτό ρόλο. Ναι, όπως και πέρσι, το ίδιο πράγμα. Ναι, δεν ναι, είναι ευρωπαϊκά ναι. Μάτς. Ναι, ναι. Σημαίνει ότι η ομάδα φτιάχνεται για να ρολάρει στο φωτοφίνις, ναι. Να το πω. Επίσης φέτος ήρθαν παίκτες. Πολύ σημαντική το Δεκέμβρη. Θα το δούμε αυτό στην πορεία. Ήδη πήραμε λοιπόν, μια γεύση. Με προλαβαίνεις. Αυτό που λες εμένα με ξενερώνει. Το καλοκαίρι θα περιμένω ρε φίλε, όταν η ομάδα θα είναι έτοιμη. Πες μου, πάρε μία-μία τις γραμμές που έχουμε στην ομάδα και πες μου σε ποια γραμμή χρειαζόμαστε άμεσα παίκτη. Να σου πω. Δεν μπορώ να βρω αυτή τη στιγμή. Έτσι, δηλαδή η ομάδα λέμε ότι... Από πέρσι συνεχίσαμε φέτος με τον ίδιο κορμό και ότι φέτος ξέρω εγώ να πάρουμε πρωτάθλημα, θα αλλάξουν πράγματα, θα δυναμωθεί η ομάδα κτλ. Τι ακριβώς θέλουμε να κάνουμε το καλοκαίρι δηλαδή. Δεν ξέρω. Μου... Έτσι που με ρωτάς πραγματικά αν η ερώτησή σου δεν είναι ρητορική και είναι ευθεία. Όχι, και, όχι ευθεία είναι. Τι να σου πω. Άμυνα πήραμε τον Ισλανδό κρατάμε με τα δύο στόπερ. Μπάκα αριστερό ναι. Πήραμε τον Γιαννούλη, έχουμε τον Βιερίνια. Ακριβώς. Δεξί μπάκα έχουμε το Μάτος, δεν ξέρω τώρα εκεί μπορεί να έχουμε ένα θεματάκι να πάρουμε κάποιον άνθρωπο. Θα εξαρτηθεί κατά πόσο ο Λίρατζης θα αποδειχτεί έτοιμος για backup, γιατί δεν πάει για βασικός. Τερματοφύλακες ναι. Θεωρώ ότι έχουμε στα χαφ με Βέρμπλουμ, τον Ολιβέιρα, είμαστε νομίζω υπερπλήρης. Φουλ. Έτσι. Στο 10, τι θέλεις, δεκάρια, αριστερά, Ρίκε, Ζαμπά, Λιμιός. Διερήνει αν προωθηθεί, Ακπομ, Σφιντέρσκι, όπως το λες. Και επίσης έχει δύο επιθετικούς οι οποίοι είναι 20, 21, 22 κάπου εκεί παίζουν ηλικίες. Έτσι. Και είναι δική σου, δεν είναι δανεική. Έτσι. Το τονίζω αυτό δηλαδή... που λες, το διευκρινίζω, καλά κάνεις και το λες. Δεν ξέρω γιατί κατά ένα πολύ περίεργο λόγο και τρόπο, πολλοί κόσμος θεωρεί ότι ο Τσούπα Ακπομ είναι δανεικός στην ομάδα. Δεν είναι γιατί... δανεικός, είναι αγορασμένος και... Όχι, δεν ξέρω πώς αυτό το πράγμα έχει περάσει. Δεν ξέρω αν το έχετε συναντήσει γύρω σας. Υπάρχει κόσμος που θεωρεί ότι ο Ακπομ είναι δανεικός από την Arsenal. Γιατί... Είναι αγορασμένος δεν... και έχει τριετές συμβόλαιο. Δεν είναι... μπορούν να το πιστέψουν γι' αυτό. Ναι, ναι, ίσως. Ίσως κάποιοι αυτό ήθελαν. Ίσως κάποιοι αυτό αφήνουν να διαρρεύσει. Μία ακόμα προσπάθεια, ας πούμε, να χαλάσουν το κέφι του κόσμου, έτσι. Δεν ξέρω. Δεν είναι, είναι αγορασμένος ο παίκτης. Δανεικός είναι ο Ολιβέιρα. Δανεικός είναι ο Μίσιτς για 1,5 χρόνο. Δανεικός είναι ο Καρέλης. Αυτοί είναι οι δανεικοί παίκτες, έτσι. Δεν είναι δανεικός. Ναι, στην ουσία ότι το καλοκαίρι η ομάδα θα είναι από τώρα, από φέτος έτοιμη. Εγώ αυτό πιστεύω. Δηλαδή, δεν... Γι' αυτό τους πήρε τώρα. Πιο πολύ δεν τους πήρε για το τώρα, αδερφέ. Βλέπεις αυτό... πόσο. Το balance που λέει. It's very important. The balance of the team. Ακριβώς. Don't disturb the balance. Και είναι αυτό που λέμε τόσο καιρό που κράζουν όλοι ότι η ομάδα πάει χωρίς προγραμματισμό, χωρίς το ένα, χωρίς το άλλο. Εντάξει ρε παιδιά. Έτσι. Το ματάκι αυτά, χορταράκι αδερφέ. Αδιάψευστος. Έτσι. Εκθέτει πολύ κόσμο το χορταράκι. Έτσι. Φιλιά, να είσαι γερός. Άντε, να είσαι γερός. Άντε, να είσαι γερός. Πάμε να πάρουμε δύο τελευταίες γραμμές, δεν έχουμε κάνει διάλειμμα. Καλημέρα, ναι. Γεια σου Κωστή. Καλώς το παιδί και sorry που περίμενες. Έλα αγόρι μου. Γιώργος από Τούμπα. Γεια σου ρε Γιωργάρα. Γεια πες. Σου μου στέμε και όλοι οι άνθρωποι κλαίνε. Τούμπα που είσαι κοντά στο πατρικό μου, που είσαι Τούμπα, που ανώ. Λίγο πιο από την τέτοια είμαι, από, την, από τον Άγιο Θεράποντα. Από τον Άγιο Θεράποντα, α μάλιστα. Ωραία, τέλεια. Εκεί κοντά στο Γιώτη δηλαδή. Ναι. Μπράβο, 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 μπράβο. Ωραία. Γεια πες. Αυτά. Τι να πω. τα είπαν όλα τα παιδιά στο γήπεδο.
Τι ωραία, φίλε. Λοιπόν, που είναι τι του κάναμε μέσα στο γήπεδο του. Του ξεγυμνώσαμε, αδερφέ, αυτό είναι. Του ξεγυμνώσαμε. Τι του κάναμε μέσα στην Τούμπα. Αυτό, αυτό ακριβώς, όπως το λες. Όπως το λες. Πρόσεξε, άρα, που κάτω στο Καραϊσκάκης, στο Καραϊσκάκης δεν ήμουν καλός. Προχθές τους ξεγύμνωσα, άδερφε. Στο Καραϊσκάκης, ναι. Δεν ήμουν καλός στο Καραϊσκάκης, έτσι. Ναι, αλλά τι, τους νικήσαμε. Όχι τους νικήσαμε, φίλε. Υποκλήθηκαν όλοι. Μόνο αν κάποιος είναι τυφλός ή κομπλεξικός τυφλός, εννοώ μεταφορικά. Αυτό ακριβώς. Έτσι, όταν είναι τυφλωμένος. Μόνο αυτός. Όλοι οι υπόλοιποι καταλάβανε. Υποκλήθηκαν στο μεγαλείο, στην κορυφή. Αποδείξαμε. Αποδείξαμε ότι είμαστε καλύτεροι. Σε κάθε επίπεδο, αδερφέ. Σε κάθε επίπεδο. Λοιπόν, εγώ δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Αγόρυμα. Το πρωτάθλημα θα το πάρουμε. Και κοιτάζουμε τώρα τα άλλα τα μάτς. Έτσι. Έτσι, μ' αρέσεις! Φιλιά πολλά! Τίποτα. Φιλιά στην Τούπα! Γεια σου, Κωστή! Γεια σου, αγοράκι μου! Γεια, γεια, γεια! Αυτά είναι. Αυτά είναι ο κόσμος. Το έχω πει κι άλλη φορά. Έχει άλλη μία. Άλλη μία, ναι. Καλημέρα! Έλα, Κωστή, καλημέρα. Δεν σας προλαβαίνω σήμερα. Έλα, στελάρα μου! Έλα, αγόρι. Σήμερα έπρεπε να μην έχω ούτε διαλύματα ούτε τίποτα. Να πάμε πέντε ώρες άμα κάναμε και χθες το ίδιο. Κωστή! Δεν έχουμε πονηρό και έξυπνο προπονητή, έχουμε παμπώνηρο και πανέξυπνο προπονητή, ρε φίλε. Παμπώνηρο. Αλεπουδέσκου, εγώ λέω. Αλεπουδέσκου, αλεπουτσέσκου είναι. Είναι άστα. Όπως έγραψε και ο Νίκος ο Παπαδόπουλος, ο φαρμακοποιός από την Πάτρα, για μένα λέει, το πρώτο γράμμα λέει του Λουτσέσκου δεν είναι λάμδα. Μ' αρέσει που μπήκαν κάποιοι και λένε τι εννοείς, τι να εννοεί. Τι να εννοεί, χρειάζεται ένα τσατσαρός, λέει πού τσατσαρός. Κωστή, εγώ θέλω από τον Αλεπουδέσκου να βάλει τώρα το Λίρα σε πέντε παιχνίδια βασικό να πάρει παιχνίδια γιατί του επιτρέπει το πρόγραμμα χαμηλά την μπάλα, αλλά σίγουρα γιατί πρέπει να προετοιμάσει και την επόμενη μέρα, την επόμενη σελίδα του καλοκαίρι. Να πάρει πέντε παιχνίδια, να δείξει το παιδί αν πραγματικά μπορεί να βοηθήσει σε πραγματικές συνθήκες μάχες. Δηλαδή εντάξει τώρα παίζει με τον τελευταίο τον Απόλλωνα, έτσι. Εγώ το θέλω μέσα στον Απόλλωνα βασικό. Δεν υποτιμούμε τον Απόλλωνα τώρα που να κάνει διπλό οτιδήποτε. Ναι. Αλλά όταν θέλεις να είσαι backup του μάτου στον ΠΑΟΚ, αυτά τα παιχνίδια πρέπει να τα καταφέρει. Θα πρέπει να είσαι έτοιμος. Όπως και ο Γιαννούλης, αν χρειαστεί να μπει στη θέση του Βιερίνια. Και ο Παλογιάννης και ο Γιαννούλης να πάρουν τις ευκαιρίες τους. Όλοι τους, φίλε. Σε πραγματικές συνθήκες μάχης να δούνε τι μπορούν να προσφέρουν τα παιδιά. Έτσι. Και αυτό έχει μόνο μέσα από παιχνίδια. Ακριβώς. Ακριβώς. Ξέρει αυτός πάντως, ξέρει. Εννοείται. Είδατε ότι ακόμα και στον Πανιόνιο που γκρινιάξαμε για 75 λεπτά, η ομάδα που είναι 9 παίκτες άγνωστοι μεταξύ τους, δεν έχουν ξαναπαίξει ποτέ μαζί, η ομάδα έκανε τριγωνάκια. Ασχέτως που στο τέλος, έτσι, δύο αδράνειες, δύο λάθη, το πληρώσαμε. Αλλά βλέπεις ότι έρχεται τώρα η Κυριακή και είναι τόσο εμφατική η νίκη. Είναι τόσο αποστομωτικό το ξεγύμνομα που κάνει σε αυτούς που υποτίθεται παίζαν την καλύτερη μπάρα στην Ελλάδα, που δεν σου αφήνει περιθώριο, αδερφέ, να πεις οτιδήποτε. Τι να αμφισβητήσεις. Τι να αμφισβητήσεις, τι. Και, όσο τα τηλέφωνα τα Πακιστάν είναι για Πλακοστάν, είναι ένα και ένα. Δηλαδή, άμα θες για Πλακοστάν, μόνο με Πακιστάν. Βαρύ, πολύ και... βαρύ πάγιο. Ναι, πολύ βαρύ πάγιο, αλλά αποτελεσματικό. Ξέρεις, είναι ένα και ένα. Καταραίουν όλα, αδερφέ. Όλα. Υπάρχει Θεός. Είμαστε όλοι ανήψια της Θείας Δίκης. Το λέω συνέχεια, χρόνια. Δεν μπορεί για χρόνια να αλωνείς. Κάποια στιγμή, και όταν βυθιστείς στην αλαζονία σου και νομίζεις δεν σε πιάσει κανένας ή ότι δεν μπορεί να σε αγγίξει κανένας, εκεί είναι το λάθος που κάνεις. Γιγαντώνονται τόσο πολύ στο εγώ τους μέσα που φτάνουν σε ένα σημείο και λένε καλά πώς έκανες αυτό το λάθος. Νομίζουν ότι είναι θεοί, ότι είναι ανέγκυχτοι, καταλαβες. Και έρχεται χλάτς και στη φοράει η δικαιοσύνη. Και ένα ανέκδοτο είναι το τόσο εντάξει, λέει ο δασκάλος θέλω να μας πείτε παιδάκια λέει μια πρόταση έτσι να βάλει το μυαλό να δουλέψει, να έχει μέσα του προφανώς και ως εκ τούτου. Ναι. Ο Γιαννάκης, κυρία, λέει Γιαννάκη. Ο μπαμπάς μου είχε καλέσει τους φίλους του, λέει, είχε κάνει πάρτι στο σπίτι, τεράστια αυλή, γκαζόν, τέσσερα μπάνια, 7 κρεβατοκάμαρες, μεγάλο σαλόνι, 3 μπάρμπεκιου. Και ως εκ τούτου που θα καταλάβετε, προφανώς έχει πάρα πολύ χρήμα ο πατέρας μου, μπράβο Γιαννάκη. Τρέξτε, πάμε. Πάμε στο τοτό, λέει, και εμείς λέει, είμαστε λίγοι στο εξοχικό μας, λέει, μια παράγκαλε, με κάτι πατζούρια παλιά, αυτά τώρα τ' άλλο. Τουαλέτα έξω, σε μια στιγμή λέει, βλέπω τη γιαγιά μου λέει με τους τάσεις της Νέας Υόρκης παραμάσκελα να πηγαίνει προς τις σελίδες που θα αφήσω.
για μια στιγμή σάστησα. Λέει η γιαγιά μου εγκλήθηκα, δεν ξέρω. Ως εκ τούτου λέω προφανώς θα πήγαινε για χέση μου, λέει. Γεια σου Στέλιο! Γεια! Λοιπόν, λαδόκολα από το Κορδελιό στο Χαρμάνκιο, η κορυφαίος προορισμός για κρεατικά υπέροχα σε ένα πλήρως ανακαιρισμένο χώρο. 705-750. Μεταχειρισμένο αυτοκίνητο στο Τζαντεκίδη, 21 χρόνια προσφορά, ξέρουν αυτοί τι κάνουν. Αυτοκίνητα κορυφαία σαν καινούρια απέναντι από το Τζάμπο, ανεβαίνοντας για Ρωόκαστρο. Περάστε τη βόλτα σας, μπείτε μέσα, ζητήστε τα αδέρφια Τζαντεκίδη και θα δείτε αυτό που σας λέω. Και πιένετε τους όποιο μάστορα θέλετε. Φυσικά για Σόμπα Αλφα Πλαμ 651-718 Σόμπα Μίλαν, αερόθερμη με πέλετ, δώρο ταμπουριά. Στην Μακρυγιάννη 71, τηλέφωνο 651-718. Εκεί θα βρείτε αυτά που θέλετε. Για σόμπες, αερόθερμες, χωρίς ρεύματα, χωρίς τρελέλα, χωρίς τίποτα. Πάμε διάλειμμα και επιστρέφουμε! Χρωστάω ένα τσούμπα τσούμπα. Πάμε, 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 σε θέλω έτοιμο! Πάμε! Πέκταρα, τσούμπα τσούμπα, πέκταρα, τσούμπα τσούμπα, πέκταρα, τσούμπα, πέκταρα. Αρέσει το αυτό της δυσκυλιότητας στο τέλος. Τα αγαπηπήσαμε σήμερα τα διαλύματα, συγχωρέστε μας. Sports Cafe Domino να πω. Εκεί θα πάτε 9.50-9.50, οθονάρες, καφεδάρες, τραπέζια για PlayStation, τα έχουμε πει να μην σας κουράζω. Κορυφαίο Sports Cafe Μπότσαρ 132. Πάμε ακόμα ένα δεκάλεπτο, τρέχει ο διαγωνισμός. Τι το κάνουμε! Ανοιχτές γραμμές 2310 287-888. Χαμός ο ρημαγδός σήμερα. Τσούμπα τσούμπα παικταρά. Αυτό είναι. Θυμάστε την επόμενη μέρα το πρωί που έφυγε ο Πρίγιοβιτς. Δεν παίζουμε πολύ, ξέρει. Ούτε λέω ότι ξέρουμε περισσότερη μπάλα από εσάς εκεί πέρα έξω. Όμως φαινόταν ότι τώρα θα πρέπει να βγάλουν χαρακτήρα οι υπόλοιποι. Γι' αυτό έβαλα και το στοιχηματάκι για τον Ακπομ. Γιατί είχαμε δει ήδη ότι είναι ένα center for με μεγαλύτερη ποικιλία σκηνής του. Έλα! Σπάσε αγόρι μου, σπάσε τις πιατέλες. Σπάσε αγοράκι μου, μην την διστάσεις. Άνοιξε την κρυσταλλιέρα. Εκεί που λέει πιάτα. Εκεί, πιατέλες, κανάτα. Θέλω και εκείνο το πύλινο το ταψί. Πάμε γραμμές. Πάμε γραμμές, καλημέρα σας. Ναι. Ναι. Γεια σας. Ο Κώστας. Ο ίδιος, καλός το μάγο. Ματζίσιαν. Είσαι ο μόνος άντρας. Άντρας. Ναι, άντρες, μιλάμε. Ναι, ναι, άντρες. Άντρες με κεφαλαία. Με κεφαλαία, έτσι λέω. Ναι, ναι, σε 47. Δεν ξέρω αν θα αλλάξω την πηξίδα κάπου στα γεράματα. Μου φέρεσε πάρα πολύ ωραία. Αγόρι μου, γιατί να μην σου φερθώ, αφού σε αγαπάω, αφού είσαι γνήσιος και αγνός. Ναι, ναι. Μιλάς τόσο όμορφα, τόσο γλυκά, λες και γεννήθηκες από μέλι. Από μέλι. Η μάνα μου, η μάγια, η μέλισσα. Κοίταξε, η αλήθεια είναι ότι με μέλει το τι θα πει, τι θα πω στην εκπομπή. Σ' αγαπάω πολύ. Αγόρι μου. Είναι αλήθεια, ναι, ναι, ναι. Είσαι ωραίος. Μου φέρεσαι. Καλή μόνο. Γιατί να σου φέρθω άσχημα, επειδή έχουμε μια ωραία τρέλα, έχουμε αδερφέ, είμαστε διαφορετικοί. Γιατί, δεν κατάλαβα. Είμαστε και δύο παοκτσίδες, εντάξει. Για πες λοιπόν. Κοίταξε, μπορεί άνετα ο Πάοκ να χάσει το πρωτάθλημα. Εδώ είναι το σημείο που σε κλείνω. Εδώ ακριβώς είναι, έχουμε πει τόσα καλά πράγματα. Γιατί το χαλάς. Περίμενε, μην με κλείσε, παρακαλώ. Για πες. Όσοι είναι χρεωμένοι με τη φτώχεια και με τη μιζέρια που είναι άθυγοι και άποροι πληρώνουν άτοκα γραμμάτια στη ζωή τους. Αυτοί οι άνθρωποι ονειρεύονται συνεχώς μια καλύτερη ζωή με ο σκύπης Νικόλας ο Μάγος Καλάθρος. Πικραίνονται και κλαίνε. Γεια σου Μάγε! Φιλιά! Φιλιά! Άκου γέλιο, άκου. Φιλιά! Καλημέρα σας. Ναι. Το προγιούτρο αδέρφια. Καλώς τον Αποστόλη. Γεια σου Γκόραν. Το προγιούτρο λέμε. Γεια σου Γκόραν. Ζεύει Μοβέλη και Τρενούτ και πιο πολύ από ποτέ αδερφέ. Τη ζούμε και θα τη ζούμε στο Διηνικές. Να ξέρετε. Λοιπόν, μια πληροφορία για όλους αυτούς που νομίζουν ή θέλουν να νομίζουν ή κάνουν πως ξέρουν ότι ο Ακπομ είναι δανεικός. Παιδιά, δεν είναι δανεικός, είναι ιδανικός. Σωστό! Να το ξέρετε, είναι ιδανικός για την ΠΑΟΚΑΡΑ. Ιδανικός. Γκόραν, συμφωνείς με αυτό, γιατί την έχω ακούσει τόσες πολλές φορές αυτή την ερώτηση. Πώς έχει αυτό το πράγμα, ρε παιδί μου. Για άλλους παίκτες δεν το έχουμε ακούσει. Πώς έχει διαρρεύσει αυτό, για πόσο καιρό είναι αυτός, λέει. Έχει οψιόν αγοράς. Με ρωτάνε συνέχεια. Ρε παιδιά. Αδέρφια, είχα και εγώ την ίδια απορία.
ειλικρινά. Γιατί νόμιζα αυτό? Και εγώ ότι τον έχουμε δανεικό. Έτσι νόμιζα και εγώ, αλλά είναι ιδανικός τελικά. Αγόρι μου, λοιπόν, ξέρεις γιατί ίσως προκύπτει από το ότι έρχεται από μια ομάδα σαν την Arsenal. Ακριβώς. Και λες ακριβώς, τι πούλησε τέτοιο παίχτη Arsenal, ας πούμε, ίσως γι' αυτό. Ακριβώς, αυτό νόμιζα και εγώ. Ίσως προκύπτει από την αξία αυτό του, από το που προέρχεται, από μια τέτοια ομάδα. Το παιδί είναι μεγαλωμένο με Thierry Henry, τον βλέπετε στα τελειώματά του. Το παστέλο μας, το πλασέ. Είναι μεγαλωμένο με Αρσέν Βενγκέρ, φίλε. Είναι. Έχει παιδεία βρετανική. Αντεμαγιόρ μου θυμίζει, παιδιά. Αντεμαγιόρ. Έτσι. Για όσοι το ξέρετε. Μ' αρέσει. Μ' αρέσει. Μ' αρέσει. Έχει το κορμί αυτό, το πένταγμα, το διασκελισμό. Την τρίπλα εδώ δεν υπάρχει. Έχει. Εντάξει. Να σου πω κιόλα τι δηλώσει του, δεν ξέρω αν άκουσε, Γκόραν. Έχει πάθει αβαβάου Παπαπάου, μιλάει και λέει δεν το έχω ξαναζήσει στη ζωή μου αυτό, δεν θα το ξεχάσω μέχρι να πεθάνω αυτό που έζησα απόψε αυτόν τον κόσμο, λέει δεν μπορώ να βρω λόγια να το περιγράψω, φαντάσου τώρα έτσι, γι' αυτό και στα δυο τελειώματά του είδες φίλε, τελειώμα. Ναι. Ζωγραφιά. Λοιπόν, αυτό δύο, κάτω ξεκίνησαν και παίρνουν συνεντεύξεις από παλιούς παλέμαχους ποδοσφαιριστές, ναι. Το έχουν τελειωμένο το πράγμα, ναι. Μετά από 34 χρόνια το έχετε πάρει και το πέφτω το ένα το άλλο. Πώς είναι η προπαγάνδα τέλεια σχεδιασμένη για να μας θυμίσουν? Όχι, καμία, σε καμία περίπτωση. Έχουν γνώση έτσι, πλέον οι φύλακες, έχουν γνώση. Κανένας εφησυχασμός, καμία χαλάρωση. Να πρέπει να σκεφτόμαστε σαν αυτούς, όχι να γίνουμε σαν αυτούς, για να μπορούμε να τους αντιμετωπίζουμε. Έτσι. Το λέω χρόνια και θα το λέω χρόνια. Και μία από αυτή την ιστορία είναι αυτό το πράγμα που κάνουν τώρα. Έλα μωρέ, το πήρατε, είστε πρωταθλητές, δεν είστε τίποτα. Προσέξτε καλά. Εδώ θα είμαστε εμείς από το δικό μας βήμα, από τη δική μας παρέα. Εγώ εδώ μπορώ. Ο καθένας αν το κάνει στο δικό του μικρόφωνο, στο δικό του πληκτρολόγιο, αν πονά αυτή την ομάδα. Έτσι, ο καθένας αν κάνει αυτό που πρέπει, είτε είναι ο παδός, εννοείται ο παίκτης, ο προπονητής, το επιτελείο, η διοίκηση, ναι, στο δικό τους κομμάτι. Δεν πρόκειται να εφησυχάσουμε, δεν πρόκειται να χαλαρώσουμε, δεν πρόκειται να θεωρήσουμε δεδομένο τίποτα. Το μαχαίρι μένει στα δόντια. Τα μυαλά μέσα στο κεφάλι, σώα στα σφρένα, σύρεμα, το γουστάρουμε, είμαστε ήρεμοι. Αλλά όχι εφησυχασμένοι. Ακριβώς. Ηρεμία είναι το παν. Αυτοπεποίθηση. Έτσι. Αυτοπεποίθηση, λοιπόν. Πάνω απ' όλα. Πίστη σε αυτό που κάνουμε. Αλλά καμία χαλάρωση. Και τίποτα. Επίσης αδέρφια, να πω για την Κυριακή που έγινε μια πολύ ωραία εκδήλωση από το Junior Basket Program με τον Νίκο Σταυρόπουλο και τον υπεύθυνο τον Γιώργο τον Βαλαβανίδη στο Πριβέ. Μαζευτήκαν όλα τα παιδάκια μας εκεί, κάναμε την κοπή της πίτας, είχαμε δώρα, είχαμε πολλές βραβεύσεις για τους αριστούχους μαθητές που είναι 35. Μπράβο, ζουμουσού αυτό είναι, έτσι. Αδέρφια, 35 παιδάκια πάνω από 19 στην Ακαδημία του ΠΑΟΚ. Μπράβο. Δεν έχουμε μόνο καλούς παίχτες, έχουμε να τους δούμε αυτούς, υποσχόμενους επιστήμονες. Όπως ήταν και πολλοί άλλοι άνθρωποι εκεί που ήταν παλιά παίχτες και είναι τώρα εισαγγελείς, είναι δικηγόροι, είναι χιλιάδες πράγματα. Εισαγγελέας πρωτοδικών. Έτσι, λοιπόν, θα πάμε, φιλιά. Θα κάνουμε τον ΠΑΟΚ μας ακόμη μεγαλύτερο. Και πάω καλά, έτσι, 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 έτσι. Αύριο θα ασχοληθούμε με τον ημιτελικό στην Κίμη. Φιλιά, γεια σου Γκόραν. Πάμε δύο τελευταίες γραμμές. Καλημέρα σας. Καλημέρα, καλό στο φιλάρετο. Έλα, γόρι μου. Έλα, σύντομο, αν μπορεί σήμερα, γιατί βγήκαμε εκτός χρόνων σήμερα. Έγινε γαμός. Όχι, πολύ σύντομα. Βασικά, εμένα με ενδιαφέρει ότι αυτή τη στιγμή, εκτός από την ευχαρίστηση που νιώσαμε, φαντάζομαι όλοι μας, το κυριότερο απ' όλα που με ευχαριστεί ακόμα, είναι ευχαρίστηση διαρκείας, είναι ότι μέχρι σήμερα αυτοί που θεωρούταν ότι ήταν παοξίδες, άλλοι που ήταν αντίπαλοι μας, άλλοι που θέλανε να πούν ό,τι λέγανε κάθε εβδομάδα, έχουν κλείσει τα στόματα. Δεν έτσι. Ακούγεται κιχ. Θα ξαναπάρουν μπρος στις προσεχείς μέρες, να ξέρεις, απλά ήταν πολύ ηχηρή σφαλιάρα, το σκαμπύλι στο πρόσωπό τους. Έτσι, ήταν πολύ ηχηρό. Ξέρεις κάτι, όταν βλέπω μια αέρα σπορ ή ξέρω οποιοδήποτε κρατικό κανάλι, εκτός από τις μαύρες πλερέζες, να μην
βγουν εκεί και να λένε αυτή είναι η καλύτερη ομάδα. Τι να πούνε. Και να λένε, να αναγνωρίζουν πράγματα που μέχρι τώρα ήταν οι προπαγανδιστές. Λοιπόν, αυτούς τους προπαγανδιστές, αυτή η ομάδα κατάφερε να τους κλείσει το στόμα. Ακριβώς. Με το σπαθί της. Το τελευταίο που θα σου πω είναι ότι με εντυπωσίασε. Δηλαδή δεν το φανταζόμουν στην πιο νοσηρή μου φαντασία το κρατικό κανάλι, η Αθλητική Κυριακή, μετά που τελείωσε έβαλε από το παρελθόν ένα παιχνίδι. Ποιο έβαλε? Ένα. Έβαλε αυτό που ήταν στην επταετία. Ναι, ναι. Έδειξε κάτω τους του ΕΑΤΕΣΑ με τα καπέλα μέσα, έδειξε με τους μπερέδες μέσα και τι να σκοτώνονται οι παίκτες. Ναι. Και έλεγε άλλη μια φορά τα ίδια. Ποια ίδια, είδατε τίποτα στην Τούμπα τέτοιο? Για δεν πειράζει, δεν πειράζει, δεν πειράζει. Άστους, ξίδι, μεγάλες νταμιτζάνες, δοχεία και δεξαμενές με βατήρα, όπως ο Σκρούτζ Μακντάκ. Γεια σου, φιλάρετε. Φιλιά. Πάμε τελευταία γραμμή. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Εσύ κλείνει σήμερα. Με κορίτσι κλείνω. Με κοπέλα κλείνω. Με το ασθενές. Δε μέκα ασθενές. Με το ισχυρό φίλο. Καλώς το κορίτσι. Τι κάνετε, καλά? Δόξα τω Θεώ. Ωραία. Εγώ πήρα Κωστή να πω ότι η χαρά συνεχίζεται να είναι πολύ μεγάλη και πιστεύω ότι θα συνεχιστεί κι άλλο εάν η ομάδα μας προσιλωμένη στους αγώνες, συγκεντρωμένοι, αντιμετωπίσουν και τις ομάδες που έχουν μπροστά τους, αλλά και τους διαιτητές. Ακριβώς. Ήρεμα, χωρίς νεύρα. Δεν χρειάζεται. Ούτε δεν χρειάζεται. Στη διαιτησία να πηγαίνουν και να διαμαρτύρονται και δεν ξέρω τίποτε. Είναι δασκαλεμένοι οι παίχτες. Έτσι. Με ηρεμία ο κόσμος έχει δικαίωμα να χαρεί, επειδή έφαγε πάρα πολύ στεναχώρια, όχι μόνο πέρσι με την κλοπή. Έχει φάει πάρα πολύ αδικία, έχει ξενυχτήσει. Χάσαμε πάρα πολλές βραδιές ύπνου για τον ΠΑΟΚ, για αυτά που έκαναν στον ΠΑΟΚ. Ας χαρούμε και μια μέρα παραπάνω και από αύριο το μυαλό μας στον Απόλλωνα Αθηνών και στο τέλος το Μάιο εκεί θα είμαστε. Στο Λευκό Πύργο, με την κούπα, με στην παραζάλη μας, να έχουμε κατακτήσει αυτό για το οποίο κάναμε ένα τεράστιο βήμα την Κυριακή απλά. Και αυτό. Έτσι. Και που η ομάδα μας διαθέτει τόσους καλούς παίκτες, ο Άγγλος εύχομαι να μείνει στον ΠΑΟΚ. Γιατί είναι τόσο καλός. Μα είναι αγορασμένος, δεν είναι, δεν είναι δανεικός. Ναι. Αν στην πορεία όμως μας το ζητήσουν, μη διανοηθούν. Τσουμπά, τέτοιο τσουμπά, παλικαράκι να το πουλήσει. Τσουμπά, τσουμπά, πέκαρα. Α, και να πω και κάτι άλλο. Μας έχεις κολλήσει αυτό το τραγούδι, Ποιος είναι ο τίτλος? Έτσι το κάνουμε στη Θεσσαλονίκη. Έτσι είναι του Δημάρχη καινούργια αυτό. Πήγα το Σάββατο και του είπα, τι έχεις κάνει δύο μέρες πριν το ντέρμπι? Πες μου ότι το έγραψες γι' αυτό, λέει, όχι, αλλά λέει ταιριάζει. Έτσι το κάνουμε στη Θεσσαλονίκη. Αφού στη διάρκεια της ημέρας έρχεται στο μυαλό μου. Μας έχεις καντήσει και πάλι. Φιλιά πολλά. Λοιπόν, καλημέρα. Γεια σου, να σε γερή, να σε γερή. Γιατί. Έτσι εμείς το κάνουμε. Καθαρά, παοξίδικα, παντελονάτα, κρυστάλλινα με το σπαθί μας. Τι είπες, λέει, για το πέναλτι? Είπα, αν από εδώ και πέρα σε οποιοδήποτε μάτς, οποιαδήποτε ανάγκη κι αν έχω για τον βαθμό ή δεν τον έχω, δοθεί κάτι για πέναλτι που δεν είναι στα πουλιά, ποιος θα εκτελέσει αυτό? 1-0. Στείλ το στα πουλιά, δεν το θέλω. Δεν το θέλω. Θα πάμε να πάρουμε, παίρνουμε το πιο παλικαρίσιο, το πιο αντρίκιο, το πιο κρυστάλλινο, το πιο κακαλάτο πρωτάθλημα ever όλων των εποχών. Μαέστρο, δώσε λίγο αυτό να μέχρι το 59, να στείλω κάποιο λίθο. Έτσι αγόρι, μα δεις πως θα εθιστείς το σπάσιμο. Σε φτιάξω καλά, σπάσιτς. 19, κουράστηκες Λεβέντη μου, να σου φέρω κασκορσέ. Έτσι, την πιατέλα, με την κανάτα μαζί. Λοιπόν, βάλε με για την κλήρωση 6-9-44 σε 4-4-2 χωρίς επίθετο. Εσύ κληρώνεσαι. Θα σε πάρουμε τηλέφωνο τώρα για να δούμε ποιος ή ποια είσαι. Σας φιλώ γλυκά. Σας χαιρετώ. Σας χαιρετώ. Μην ξεχνάτε, Τσαντεκίδης αυτοκίνητα μεταχειρισμένα σαν καινούργια στο δρόμο για το Ρεόκαστρο, απέναντι από τα Τζάμπο. Φυσικά λαδόκολα από το Κορδελιό στο Χαρμάνκιο ή πουθενά αλλού δεν φάτε τέτοια κρεατικά. Υπέροχα σε ένα πλήρως ανακαιρισμένο χώρο. Και βέβαια σόμπες Μίλαν, ιταλικές, υπέροχες αερόθερμες με πέλετ. Η πιο φτηνή λύση για να ζεσταθείτε σε χώρους μέχρι και 120 τετραγωνικά.
Εκεί, Σόμπα Μίλαν, από την Αλφα Πλαμ. Τηλεφωνήστε στο 651-718 στην Άνω Ηλιούπολη. Σας φιλώ γλυκά στη Μούρη. Θα τα πούμε αύριο. Τσουμουσού λέμε και κάθε πίκρα και με η εκπομπή ανεβαίνει στο zoomusu.gr. Έρχεται η Τρόικα. Bye, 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 bye.